Καλησπέρα σας. Είμαστε εδώ ως πρώτη συνάντηση μιας συνέχειας και συνολικής δράσης που αρχίζουμε σήμερα. Μια σειρά σεμιναρίων, τα οποία θα καταλήξουν τον Απρίλιο στη μαθητική συνάντηση. Περισσότερα θα σας πει και ο Πασχάλης ο Σέντερης και η Χριστίνα η Χριστίδου. Εγώ θα ήθελα να ευχαριστήσω τα τρία εργαστήρια του Επιθύτα και τους αντίστοιχους υπευθύνους, τον κύριο Μπίκο Κωνσταντίνο, τον κοσμήτορα της Φιλοσοφικής Σχολής, που είναι σήμερα μαζί μας, τον κύριο Χαράλαμπο Τζορμπατζούδη και τον κύριο που είναι στα ΤΕΦΑ και στον κύριο Χρήστο Τσιρόνη στη Θεολογική Σχολή, με τα αντίστοιχα εργαστήρια, τα οποία συμμετέχουν σε αυτή την προσπάθεια και συμμετέχουν ενεργά και στα εργαστήρια και στο συνέδριο, στη μαθητική συνάντηση που θα γίνει τον Απρίλιο. Είναι μια προσπάθεια η οποία βγαίνει μέσα από εσάς, από τις αναζητήσεις και τις ανησυχίες που έχουμε όσοι είμαστε μέσα στην τάξη και όλοι εμείς οι οποίοι μπήκαμε σε αυτή τη διαδικασία, ο Πασχάλης, η Χριστίνα, η Δώρα, εγώ και μια ομάδα ολόκληρη εκπαιδευτικών και διευθυντών σχολείων, θέλουμε να μπορέσουμε να δώσουμε το βήμα στο τέλος στους μαθητές. Να δούμε τι σκέφτονται οι μαθητές και πώς διαχειρίζονται οι μαθητές κάποιες καταστάσεις οι οποίες συμβαίνουν στα σχολεία. Ανακοινώνονται τώρα, έχουν ανακοινωθεί τα σεμινάρια για τον Νοέμβριο, θα συνεχίσουν οι ανακοινώσεις για το Δεκέμβριο, Ιανουάριο, Φεβρουάριο και Μάρτιο. Θέλω απλώς από εσάς να το διαδώσετε όσο γίνεται περισσότερο και τα σεμινάρια και το συνέδριο. Εμείς κάνουμε την προσπάθειά μας, αλλά θέλουμε και τη στήριξη τη δικιά σας. Θέλω να ευχαριστήσω τον πρώτο ομιλητή, τον κύριο Κωνσταντίνο Μπίκο, τον κοσμήτορα της Φιλοσοφικής Σχολής, που είναι και ο πρώτος ομιλητής, και παρακαλώ τον Πασχάλη το Σέντερη να συνεχίσει. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα. Χαίρομαι ιδιαίτερα. Πρώτα απ' όλα σας καλωσορίζω εκ μέλους της Οργανωτικής Επιτροπής. Χαίρομαι ιδιαίτερα που ξεκινάμε με την στήριξη του κυρίου Ρουμπίδη, φυσικά και των ακαδημαϊκών, αλλά και όλων των συναδέρφων που εργάστηκαν και εργάζονται για όλη αυτή τη διοργάνωση. Όπως είπε ο κύριος Ρουμπίδης, είναι μια διάθεση να καταφέρουμε να κάνουμε μια ολιστική προσέγγιση στο θέμα της παρεμβατικότητας στα σχολεία και να μπορέσουμε να εδραιώσουμε την ειρηνική συμβίωση και φυσικά ξεκινώντας έτσι ευαισθητοποίηση όλων μας και να καταλήξουμε μετά με διάφορες δράσεις που κάνουμε στα σχολεία μας, να τις παρουσιάσουν τα παιδιά και να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε το θέμα και να ζούμε ειρηνικά όσο γίνεται. Τώρα η κυρία Χριστίδου σε λίγο θα σας πει δύο-τρία υλικά που υπάρχουν σαν πρώην υπεύθυνη αγωγής υγείας, η οποία είναι εξοδοτημένη αλλά συνεχίζει ακόμα, είναι μάχημη και τη συγχαίρω ιδιαίτερα γι' αυτό. Αν μου επιτρέπετε να σας αναφέρει λίγο δύο-τρία υλικά που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε, να αναφερθείτε και μετά λίγο θα ζητήσω από τον κύριο Μπίκο να ξεκινήσει. Καλησπέρα και από μένα. Καλώς βρεθήκαμε. Χαίρομαι πάρα πολύ που βλέπω συναδέλφους που δουλέψαμε αρκετά χρόνια μαζί, υλοποιώντας οι ίδιοι προγράμματα στο σχολείο, που νομίζω ακουμπούν πάρα πολύ το θέμα με το οποίο ξεκινάμε σήμερα. Ήδη έχει έρθει εγκύκλιος για τα προγράμματα αγωγής υγείας στα σχολεία, οπότε μέχρι 15 Νοεμβρίου νομίζω ότι είναι μια καλή ευκαιρία, ακούγοντας και σήμερα όλα αυτά, να επιχειρήσετε να υλοποιήσετε ένα πρόγραμμα στην τάξη σας, σε μια τάξη που έχετε πολλές ώρες, που μπορείτε να διαθέσετε λίγο χρόνο παραπάνω. Έφερα σήμερα κάποια υλικά που
αφορούν το θέμα της συναισθηματικής ανάπτυξης του παιδιού, της ψυχικής υγείας, και νομίζω λίγο πολύ τα ξέρετε ενδεχομένως. Είναι το μεγάλο υλικό που υπάρχει σε όλα τα γυμνάσια, το στηρίζομαι στα πόδια μου. Έχει πάρα πολλά έντυπα, είναι ολόκληρο ντοσιέ. Μπορείτε να ακολουθήσετε δραστηριότητες στην τάξη με βιωματικό τρόπο, δηλαδή να οργανώσετε εργαστήρια σαν και αυτά που θα ακολουθήσουν στη συνέχεια στα πλαίσια του σεμιναρίου, για να τα οργανώσετε και για την τάξη, για τους μαθητές και τις μαθήτριές σας. Έχουμε λοιπόν το στηρίζομαι στα πόδια μου για το γυμνάσιο και το αγωγής υγείας, που επίσης είναι ένα μεγάλο άσπρο ντοσιέ. Έχω εκεί ένα τεύχος που υπάρχει για την πρώτη, για τη Δευτέρα και για την Τρίτη γυμνασίου. Και για το Λύκειο υπάρχουν οι συζητήσεις εφήβων, που μπορείτε επίσης να έχετε έναν οδηγό, όπως είναι τα βιβλία για τον καθηγητή, για παράδειγμα, στα γνωστικά σας αντικείμενα, για να μπορέσετε να οργανώσετε κάποιες συζητήσεις με τους εφήβους, έτσι, τους λίγο μεγαλύτερους, που έχουν περισσότερη διάθεση για κουβέντα, και να βγούμε λίγο έξω από το αντικείμενο, το γνωστικό, και εμείς οι ίδιοι εκπαιδευτικοί. Νομίζω έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον να δείτε αυτά τα υλικά και να μπορείτε να τα προσαρμόσετε έτσι στις συνθήκες που υπάρχουν στο κάθε σχολείο, που είναι ιδιαίτερες και ξεχωριστές. Επίσης, το ΙΕΠ έχει πάρα πολύ υλικό εκπαιδευτικό που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε στον πρώτο θεματικό άξονα από τα εργαστήρια δεξιοτήτων. Το ΕΦΖΙΝ έχει πάρα πολλά για την ψυχική υγεία, εκπαιδευτικά υλικά με βιωματικές δράσεις, τις οποίες πολύ εύκολα μπορείτε να οργανώσετε στην τάξη σας, βέβαια με μία ενδεχομένως εξοικείωση πιο πολύ στο τι σημαίνει συνεργατική μάθηση, τι σημαίνει δουλεύω με μικρές ομάδες στην τάξη, αλλά νομίζω αυτό είναι και η μεθοδολογία της πιο σύγχρονης παιδαγωγικής. Αλλά όλα αυτά για την παιδαγωγική θα μας τα πει στη συνέχεια ο κύριος Μπίκος. Ευχαριστώ πολύ. Αν χρειαστεί κάτι για τα προγράμματα, είμαι στη διάθεσή σας. Απλά θα μου επιτρέψετε να πω λίγο δύο λόγια από το οργανωτικό κομμάτι. Έχουν προγραμματιστεί ήδη πολλά εργαστήρια και σεμινάρια που θα απλώνονται ήδη μέχρι Γενάρη. Θα ανακοινώνονται ανά μήνα. Είχαμε δυστυχώς την ατυχία, είχαμε ξεκινήσει για το δεύτερο ΓΕΛ Νεάπολης αρχικά, αλλά είχαμε ένα θέμα με τον υποσταθμό της ΔΕΗ. Θα κάνουν κάποιες συντηρήσεις σταδιακά, οπότε γι' αυτό λίγο βλέπετε ότι έγινε η αλλαγή του χώρου. Θα υπάρχει, ήδη έχουν ξεκαθαρίσει όλα αυτά τα θέματα τεχνικά, αν θέλετε, οπότε θα μπορέσουμε να σας τα κοινοποιήσουμε όλα έγκαιρα. Οπότε, να ξέρετε, έχει ήδη δημιουργηθεί και η ιστοσελίδα του συνεδρίου, όπου φαίνονται και τα σεμινάρια. Θα φροντίσουμε να την έχουμε ενημερωμένη, οπότε να ανατρέχετε και εκεί. Θα σας στέλνουμε και email προσωπικά, στο προσωπικό σας email, και φυσικά και η διεύθυνση βγάζει καταστάσεις. Αυτά, δεν σας απασχολώ άλλο. Ανυπομονώ να ακούσω τον κύριο Μπίκο. Ο κύριος Μπίκος είναι καθηγητής, είναι κοσμήτορας και είναι διευθυντής του Εργαστηρίου Μικροδιδασκαλίας, Τμήματος Φιλοσοφίας και Παιδαγωγικής του Απιθύτα. Κύριε καθηγητά, έχετε το λόγο. Ευχαριστούμε. Δεν ξέρω, ενεργοποιήθηκε. Ναι. Καλησπέρα. Ξεκινώ ζητώντας συγγνώμη από τη Φωτεινή την Παπαδοπούλου, γιατί δεν έχει πολύ καιρό που περατώσαμε μαζί διπλωματική εργασία μεταπτυχιακού και τρόμαξα να τη γνωρίσω. Καταλαβαίνεις όμως, Φωτεινή, έτσι, τι περνάει κάθε χρόνο από μπροστά μου. Βέβαια και εσείς έχετε πληθυσμούς, ανάλογα ειδικά με την ειδικότητα. Εγώ έχω εμπειρία αναπληρωτή, φιλολόγου. Το καταλάβαινα όμως ότι είχα το προνόμιο να έχω τα παιδιά τουλάχιστον αρκετές ώρες. Θυμάμαι
η θεολόγος μου έλεγε δεν μπορεί να φανταστείς τι θα πει να περνάν 200 φατσούλες τη βδομάδα από μπροστά μου. Όσο και να θέλω να τα γνωρίσω, να επικοινωνήσουμε, είναι δύσκολο. Κύριε Διευθυντά, σας ευχαριστούμε που μας φιλοξενείτε. Να εκφράσω ο λίγον και τον φθόνο μου, τη ζήλια μου, γιατί στη φιλοσοφική δεν έχουμε τόσο πολιτισμένους και εξυγχρονισμένους χώρους ακόμη, αν και αρχίζει μια μεγάλη, έτσι, πώς να πω, ενεργειακή αναβάθμιση στο κτίριο το καινούριο. Καταλαβαίνω ότι έχουμε λίγο πρόβλημα με την ακουστική. Θα δοκιμάσω αν είμαι μακριά από το μικρόφωνο, γιατί ο χώρος ενδείκνυται, δηλαδή δεν χάνεται η φωνή. Αντίθετα, όταν νομίζω είναι δυνατά τα μεγάφωνα, δημιουργούν μια μικροαντήχηση. Τα λέω αυτά γιατί τα έχω περάσει με το κεντρικό αμφιθέατρο της φιλοσοφικής. Περάσαμε όλο το καλοκαίρι κάνοντας δοκιμές. Λοιπόν, ευχαριστώ τον αγαπητό συνάδελφο, φίλο, συνεργάτη, τον κύριο Ρουμπίδη και τον κύριο Σεντέρη, έτσι, και την κυρία Χριστίδου, η οποία είναι ένα παράδειγμα παράξενο φιλοπατρίας και αγάπης για αυτό που έκανε, παρά τη συνταξιοδότησή της, βλέπω είναι δραστηριότατη και την ευχαριστούμε. Να προσθέσω ότι και εμείς με μια συνεργασία με το ΚΕΘΥ, Κέντρο Έρευνας σε θέματα ισότητας, και με μια καθηγήτρια από το Πανεπιστήμιο Μακεδονίας, ετοιμάσαμε ένα βιβλίο για τον εκπαιδευτικό, προτάσεις, ας το πούμε, εφαρμογών εκπαιδευτικές, αν θέλετε να προσεγγίσετε με τα παιδιά σας θέματα έμφυλης βίας. Ο κόσμος από την αρχή είναι ο τίτλος του έργου, κάπως λογοτεχνικού, και των ιστοριών, πάνω στις οποίες προτείνουμε να στηρίζεστε και να κάνετε διάφορες δραστηριότητες, αν αποφασίσετε με παιδιά σας να πραγματευτείτε θέματα έμφυλης βίας. Ευχαριστώ επίσης γιατί μου δίνεται ευκαιρία να βγάλω το άχτη μου. Τι εννοώ? Αν διαβάσετε το αντικείμενό μου στο Πανεπιστήμιο, ονομάζεται Σχολική Παιδαγωγική και Νέες Τεχνολογίες. Στο Σχολική Παιδαγωγική δίνω όμως ως περιεχόμενο αυτό που το ονομάζω ανθρώπινες σχέσεις στο σχολείο και την περίφημη παιδαγωγική σχέση ανάμεσα στον εκπαιδευτικό και τον μαθητή, αλλά και τις σχέσεις μεταξύ συμμαθητών, όπου βέβαια όταν αντιμετωπίζουμε την ομάδα της τάξης ως μια ομάδα συνομιλίκων, μας δίνεται ευκαιρία να μπούμε και στις στενάχωρες περιοχές της συμβίωσης, της απομόνωσης, της επιθετικότητας, της βίας, των στερεοτύπων, των προκαταλήψεων και συγκρούσεων κλπ. Εν πάση περιπτώσει, λέω ότι είναι το άχτη μου ο παραμελημένος τομέας της κοινωνικοσυναισθηματικής ανάπτυξης του Έλληνα μαθητή. Όντως και στα προπτυχιακά μαθήματά μου, όσο μπορώ το εξηγώ. Βέβαια, οι εκολαπτώμενοι εκπαιδευτικοί φαντάζομαι δεν το νιώθουν ιδιαίτερα. Εσείς όμως που έχετε εμπειρία και θεωρητική γνώση αλλά και τριβή πρακτική, φαντάζομαι θα το βρείτε ιδιαίτερα ενδιαφέρον ή κρίσιμο, ή τέλος πάντων κάτι πρέπει να κάνουμε στο ελληνικό σχολείο για να καλύψουμε αυτό το κενό ή την αδυναμία. Πρώτη γενικόλογη αναφορά από τη σύσταση του νεοελληνικού κράτους και μέχρι το Σύνταγμα του 1975, ο όρος συναισθηματικές ανάγκες ή συναισθηματική ανάπτυξη του μαθητή δεν αναφέρεται πουθενά και φανερώνει, κατά την άποψή μου, την απουσία ενδιαφέροντος για τη συναισθηματική αγωγή των μαθητών ως βασικό σκοπό της εκπαίδευσης. Για πρώτη φορά στο νόμο 1566 του 1985 αναφέρεται γενικόλογα ότι σκοπός της πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης
είναι να συμβάλλει στην ολόπλευρη, αρμονική και ισόρροπη ανάπτυξη των διανοητικών και ψυχοσωματικών δυνάμεων των μαθητών. Το 2003 με την δημοσίευση των ΔΕΠΣ συναντούμε τη διατύπωση «Το σχολείο καλείται να συμβάλλει πρωτίστως στη διαμόρφωση προσωπικότητων με στέρεες ηθικές αρχές, ισχυρή αυτοαντίληψη και να δώσει βαρύτητα στην ικανοποίηση του συνόλου των συναισθηματικών και νοητικών αναγκών και ενδιαφερόντων του μαθητή». Αποτελεί καινοτομία στην εξέλιξη της σκοποθεσίας του σχολείου, του ελληνικού σχολείου, καθώς επίσημα πια αναγνωρίζεται η αναγκαιότητα οπλισμού των μαθητών με κοινωνικοσυναισθηματικές δεξιότητες απαραίτητες για την ψυχική υγεία τους. Η υπερβολική βαρύτητα που δόθηκε στους διανοητικούς έναντι των συναισθηματικών απέκλεισε μέχρι πρόσφατα από την εκπαιδευτική διαδικασία τον παράγοντα συναίσθημα του μαθητή. Εν τούτης, μία μικρή ιστορική αναδρομή στους σκοπούς και στόχους αγωγής και εκπαίδευσης από την αρχαιότητα μέχρι και τον 20ο αιώνα αποκαλύπτει την ύπαρξη μιας εκπαιδευτικής παράδοσης, πυρήνας της οποίας φαίνεται να είναι, εγώ θα έλεγα, η κοινωνικοσυναισθηματική μάθηση και ανάπτυξη. Αυτό διαφαίνεται τόσο μέσα από τις σκέψεις και απόψεις μεγάλων παιδαγωγών, όπως του Ρουσό, του Πεσταλότσι, του Ντιούι, όσο και μέσα από μεγάλα παιδαγωγικά κινήματα, όπως για παράδειγμα η προοδευτική αγωγή, η μεταρρυθμιστική αγωγή, το σχολείο δράσης, όπως βέβαια και τελευταίες σύγχρονες σχολές ψυχολογίας που αποκαλούνται ανθρωπιστική ή θετική ψυχολογία κλπ. Τα συναισθήματα αποτελούν προειδοποιητικά σημάδια που καθοδηγούν τη σκέψη και τη συμπεριφορά του ανθρώπου. Η διεύρυνση του πεδίου των νευροεπιστημών εμπλούτησε τις γνώσεις μας για την κοινωνικο-συναισθηματική ανάπτυξη του ανθρώπου. Η στροφή αυτή του ενδιαφέροντος προς τα συναισθήματα οδήγησε στην δημιουργία διαφορετικών μοντέλων συναισθηματικής νοημοσύνης και εργαλείων μέτρησής της, χωρίς ωστόσο βέβαια μέχρι σήμερα το πεδίο να είναι πλήρως διασαφηνισμένο, αλλά βρίσκεται σε μια συνεχή πορεία συνεχούς διαμόρφωσης. Μέσα στο πλαίσιο που υποδεικνύει η πολιτιστική τάση ή η τάση Zeitgeist, πνεύμα της εποχής, το οποίο τονίζει τη βαρύτητα των συναισθημάτων, το 2002 το Κογκρέσο των Ηνωμένων Πολιτειών δημοσίευσε την πράξη No Child Left Behind, η οποία παράλληλα με τον προσανατολισμό στη βελτίωση της ακαδημαϊκής επίδοσης των μαθητών, στοχεύει και στη δημιουργία ενός συναισθηματικού κλίματος, όπου θα κυριαρχεί η ασφάλεια των μαθητών ως βασικός παράγοντας της σχολικής επιτυχίας τους. Το φαινόμενο της παγκοσμιοποίησης και οι κοινωνικο-οικονομικές συνθήκες που χαρακτηρίζουν τη μετανεωτερική ελληνική κοινωνία έχουν ως αποτέλεσμα τη δημιουργία ενός μαθητικού μοσαϊκού στον χώρο της εκπαίδευσης με ποικίλες ανάγκες. Προβλήματα που προϋπήρχαν σε αρκετούς τομείς, όπως η προσωπική ανάπτυξη και οι διαπροσωπικές σχέσεις, εντείνονται από τις νέες συνθήκες και η ανάγκη για συστηματική παροχή βοήθειας στους μαθητές προβάλλει επιτακτικότερη. Παρ' όλα αυτά, οι υποχρεώσεις του σημερινού εκπαιδευτικού συνεχίζουν να περιορίζονται κατά κύριο λόγο στην εξάντληση της προβλεπόμενης ύλης, στην αξιολόγηση των μαθητών και στην επιλογή τους κατά τις ανάγκες της κοινωνίας και της οικονομίας. Ο περιορισμός αυτός υποκρύπτει πιθανόν την υιοθέτηση της άποψης ότι οι γονείς διαπαιδαγωγούν ενώ το σχολείο απλά διδάσκει. Με αυτόν τον τρόπο βέβαια δεν εκπληρώνεται η πραγματική αποστολή του σύγχρονου σχολείου που πρεσβεύει την ολόπλευρη ισόρροπη ανάπτυξη του παιδιού. Αρκετοί εκπαιδευτικοί συμβιβάζονται με αυτές τις δυνάμεις που συντηρούν το υπαρκτό σχολείο
και παραβλέπουν δυστυχώς τις πραγματικές ανάγκες των μαθητών τους. Μία πρώτη επισήμανση για τη βαρύτητα του σχολείου αναφορικά με την κοινωνικοσυναισθηματική ανάπτυξη του μαθητή. Τα σχολεία πλέον είναι ο κύριος χώρος στον οποίο μπορούν να αναπληρωθούν οι μειονεξίες παιδιών και εφήβων ως προς τις δεξιότητες ζωής που θα τα βοηθήσουν να επιτύχουν στο σχολείο και στη ζωή γενικότερα. Καθώς το σχολείο αποτελεί τον χώρο όπου όλα τα παιδιά φοιτούν, μπορεί να γίνει ένας τόπος που θα τα πλησιάσουμε, προσφέροντάς τους βασικά μαθήματα ζωής, στα οποία δεν θα μπορέσουν ίσως ποτέ και πουθενά αλλού να ασκηθούν. Είναι γνωστό ότι για διάφορους λόγους ο κοινωνικός κόσμος και η κοινωνική ανάπτυξη του παιδιού έγιναν αντικείμενο εντατικότερης έρευνας με πολύ μεγάλη καθυστέρηση σε σύγκριση με την έρευνα για τη νοητική, τη γλωσσική ή τη σωματική ανάπτυξη του παιδιού. Μέχρι τις αρχές της δεκαετίας του 80 δεν δόθηκε καμία ιδιαίτερη σημασία στην κοινωνική μάθηση που συντελείται τόσο στην καθημερινή όσο και στη σχολική ζωή των παιδιών. Αυτή η αδιαφορία υπέκρυπτε την αντίληψη ότι η κοινωνική μάθηση υλοποιείται σχεδόν αυτόματα και ως παράπλευρη ή δευτερεύουσα διαδικασία. Τα τελευταία χρόνια όμως έγινε συνείδηση ότι η κοινωνική ζωή των παιδιών έχει σημαντικότατη επίδραση στην ανάπτυξη της προσωπικότητάς τους και στην κοινωνική ενσωμάτωση και προσαρμογή τους. Γίνεται πλέον συνείδηση ότι η κοινωνική ζωή των παιδιών απαιτεί μια εξίσου εντατική υποστήριξη και φροντίδα, όπως και οι υπόλοιποι τομείς ανάπτυξής του, όπως για παράδειγμα η σωματική, η νοητική, η ψυχοκινητική κλπ. Η αισθητική. Οι διαπιστώσεις σχετικά με τη βαρύνουσα σημασία των κοινωνικών συναναστροφών ή και γενικά της κοινωνικής ανάπτυξης του παιδιού συνέπεσαν δυστυχώς με δυσμενείς εξελίξεις στο κοινωνικό περιβάλλον των παιδιών των σύγχρονων κοινωνιών. Είναι γνωστό ότι από την δεκαετία του 80, πολύ περισσότερο το 90, μετεβλήθη σημαντικά το περιβάλλον ζωής του παιδιού, ιδιαίτερα όσον αφορά την κοινωνική του ανάπτυξη, γεγονός το οποίο είχε συνέπειες και για το σχολείο. Εξαιτίας της μείωσης των γεννήσεων περιορίστηκαν σημαντικά για τα περισσότερα παιδιά οι αυθόρμητες επαφές με αδέλφια ή γειτονόπουλα που, ας το πούμε, προσφέρονταν, υπήρχαν, ήταν διατεθειμένα. Σημαντικός λόγος που νομιμοποιεί λοιπόν τον αναπροσανατολισμό του σχολείου και τη φροντίδα του για τον κοινωνικοσυναισθηματικό τομέα ανάπτυξης των μαθητών του είναι το γεγονός ότι οι συνθήκες κοινωνικοποίησης των σύγχρονων παιδιών έχουν μεταβληθεί και δείχνουν ότι τα ιδρύματα αγωγής αποτελούν για τη νέα γενιά σημαντικό και σε πολλές περιπτώσεις μοναδικό πλαίσιο όπου έχουν τη δυνατότητα να συναναστραφούν με συνομιλίκους, να δημιουργήσουν σχέσεις και να επιτύχουν την τόσο απαραίτητη κοινωνική προσαρμογή τους. Το σχολείο αποτελεί σημαντικό πεδίο ανθρώπινης αλληλεπίδρασης με συνομιλίκους και ενηλίκους, γι' αυτό και κερδίζει σε βαρύτητα η συμβολή του στην κοινωνική, συναισθηματική και την παρεπόμενη νοητική ανάπτυξη του μαθητή. Η έμφαση στην κοινωνικοπαιδαγωγική αποστολή του σχολείου υπαγορεύεται και από το γεγονός ότι δεν αποτελεί πλέον τη μοναδική ή την κυρίαρχη πηγή πληροφόρησης και γνώσεων. Αποτελεί μία παραπέρα πηγή, συχνά ανταγωνιστική, δίπλα σε άλλες που με την εξάπλωση των ΤΟΥΠΟΕ και των δημιουργούν νέες δυνατότητες για την πρόσβαση στη γνώση και τις πληροφορίες. Ακόμη και η άνοδος του μορφωτικού επίπεδου των γονέων αφαιρεί από το σχολείο μονάδες βαρύτητας από το ρόλο του ως παροχέα γνώσεων ή μοναδικού πληροφοριοδότη.
Μέσα στην εξελισσόμενη έκρηξη της πληροφορίας και της γνώσης, είναι άσκοπο και ανέφικτο να επιχειρεί το σύγχρονο σχολείο να καλύψει την υπάρχουσα γνώση και να επιμένει στον στήρο εγκυκλοπαιδισμό. Δεν τα βγάζουμε πέρα, είναι περίπου ανέφικτο. Μία αναγκαία προσαρμογή τους στις συνθήκες που διαμορφώνονται είναι να απομονώνει βασικές περιοχές της γνώσης και να τις προσφέρει. Η έμφαση δεν πρέπει να δίνεται στην ποσότητα, αλλά στην ποιότητα αυτών των γνώσεων και ειδικότερα στον τρόπο κατάκτησής τους. Αυτή η τάση να αποφασίσουμε, όπως είπα, και για κενά, έτσι, για παραλήψεις, κατά την άποψή μας, περιγράφεται και σε σχετική βιβλιογραφία περί αναλυτικών προγραμμάτων και χαρακτηρίζεται ως θάρρος στα κενά. Διότι ο αυριανός πολίτης πρέπει πρωταρχικά να αναπτύξει ικανότητες αναζήτησης πληροφοριών, κριτικής αποτίμησης των προσφερόμενων πληροφοριών και γενικότερες στρατηγικές λήψης αποφάσεων και επίλυσης προβλημάτων. Η δυσκολία δεν βρίσκεται πλέον στην πρόσβαση στην πληροφορία, αλλά στην κατανόηση της αξιοπιστίας της ή του αληθινού νοήματός της. Βασική αποστολή λοιπόν του σύγχρονου εκπαιδευτικού συστήματος είναι να μάθει στο μαθητή να μαθαίνει, learn to learn, αλλά και να τον εξοπλίσει με την ετοιμότητα να μαθαίνει διαβίου. Όπως κατανοείτε, περιμένω να δω να προσφέρεται χώρος και χρόνος από τα ελληνικά σχολικά προγράμματα στον τομέα της κοινωνικής και συναισθηματικής ανάπτυξης του μαθητή, αλλά και ελαφρύνοντας την ύλια από αυτό που ονομάζω γνωστικός ή γνωσιακός τομέας, να δώσει την ευκαιρία να κατακτά ο μαθητής τη γνώση με περισσότερη ενεργοποίηση και προσωπική του εμπλοκή. Οι αλλαγές στις συνθήκες ζωής των σύγχρονων μαθητών υπαγορεύουν λοιπόν μία μετατόπιση του κέντρου βάρους της αποστολής του σύγχρονου σχολείου. Το σχολείο σήμερα φαίνεται να χάνει έδαφος στο πεδίο της ενημέρωσης και του εμπλουτισμού των γνώσεων, διότι στην κοινωνία της γνώσης και των πληροφοριών αποτελεί πλέον μία πηγή γνώσης ανάμεσα σε διάφορες άλλες, ίσως και ανταγωνιστικές. Ταυτόχρονα όμως φαίνεται να κερδίζει σε αξία η κοινωνικοποιητική και κοινωνικοπαιδαγωγική αποστολή του. Δεν θεωρείται απλά ένας πληροφοριοδότης που εξοπλίζει με γνώσεις και πληροφορίες μαθητές, αλλά εξίσου σημαντική κρίνεται και η κοινωνική του αποστολή. Αυτή η αποστολή πραγματώνεται όταν επιτευχθούν ή εξασφαλιστούν δύο συνθήκες. Πρώτον, με τη βοήθεια που θα παράσχει στους μαθητές του, ώστε να αναπτύξουν κοινωνικές δεξιότητες απαραίτητες για την ομαλή ένταξή τους στην κοινότητα. Ο δεύτερος αναφέρεται στους παιδαγωγικούς χειρισμούς από την πλευρά των εκπαιδευτικών, ώστε οι μαθητές να ζήσουν από άποψη κοινωνικών σχέσεων σε ένα υγιές κλίμα. Η ευαισθητοποίηση και δραστηριοποίηση του εκπαιδευτικού προς αυτή την κατεύθυνση στηρίζεται εκτός των άλλων και σε επιστημονικά τεκμηριωμένα ευρήματα της κοινωνικής ψυχολογίας και της ψυχολογίας της εργασίας. Παντού όπου ζουν άνθρωποι και εργάζονται σε ομάδες, εμφανίζονται συγκεκριμένες επιδράσεις της ομάδας, οι οποίες επηρεάζουν την απόδοση και τη συμπεριφορά των μελών της ομάδας. Αυτές οι επιδράσεις της καθημερινής επιδράσεις ομαδικής ζωής γίνονται συνήθως δύσκολα αντιληπτές, διότι είναι συναισθηματικού χαρακτήρα. Κατά αναλογία και οι κοινωνικές σχέσεις μέσα στην τάξη επηρεάζουν το κατά πόσο νιώθουν ευχαρίστηση οι μαθητές που βρίσκονται στο περιβάλλον, η ικανοποίηση από τη συμμετοχή τους στην ομάδα συνομιλίκων που απαρτίζει η συγκεκριμένη τάξη
έχει άμεση επίδραση στην απόδοσή τους, αλλά και γενικότερα στην ψυχική τους ισορροπία. Ο βαθμός ικανοποίησης από τη συμμετοχή σε μία ομάδα οφείλεται κατά κύριο λόγο στην αίσθηση που έχουν τα μέλη της ότι ικανοποιούνται βασικές ψυχοσυναισθηματικές ανάγκες τους και ότι απολαμβάνουν την αποδοχή από τα άλλα μέλη της. Αν λοιπόν ο εκπαιδευτικός αποδέχεται την άποψη ότι το λεγόμενο κλίμα ανθρωπίνων σχέσεων αποτελεί πολύ σημαντικό παράγοντα για την υλοποίηση κάθε έργου, αλλά και ειδικότερα του εκπαιδευτικού έργου, οφείλει καταρχήν να επιχειρήσει, να πλησιάσει, να γνωρίσει και να επικοινωνήσει με τους μαθητές του. Παρά την πρόοδο που μπορεί κανείς να διαπιστώσει σε ό,τι αφορά τα προγράμματα σπουδών που ισχύουν στο ελληνικό σχολείο, εξακολουθούν να χαρακτηρίζονται από μία μονομέρεια. Φαίνεται να είναι εμφανώς προσανατολισμένα γνωσιοκεντρικά, ειδικά στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση που υπηρετείτε εσείς. Μοιάζει δηλαδή σαν να θεωρούν ακόμη οι αρμόδιοι Έλληνες ότι ο Έλληνας μαθητής αναπτύσσεται ή πρέπει να αναπτύσσεται σχεδόν αποκλειστικά στον νοητικό και ειδικότερα τον γνωστικό τομέα της προσωπικότητάς του. Αυτή η αντιμετώπιση όμως δείχνει να μην γίνεται ακόμη επαρκώς παραδεκτό ότι κάθε άνθρωπος αναπτύσσεται ως ολόπλευρη προσωπικότητα τόσο από νοητική γνωστική άποψη όσο και από άποψη αισθητική, κοινωνική, συναισθηματική, ηθική, ψυχοκινητική. Ειδικότερα στα προγράμματα της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, αυτή η μονομέρεια είναι εξόφθαλμη και δυστυχώς φαίνεται να έχει ως πρώτους συμμάχους τους Έλληνες γονείς. Η ενασχόληση των μαθητών, για παράδειγμα, με πολιτιστικές ή κοινωνικές δραστηριότητες εκλαμβάνεται από αυτούς συχνά ως χάσιμο χρόνου ή εκτροπή από το συμβατικό καθήκον. Πολλοί ερευνητές τονίζουν κατ' επανάληψη την ανάγκη για συνεχείς προσπάθειες για τη βελτίωση της κοινωνικής ζωής στο σχολείο, διότι η κοινωνική μάθηση δεν υλοποιείται από μόνη της, αλλά οφείλουν οι αναπτυσσόμενες προσωπικότητες να επενδύσουν χρόνο και προσπάθεια για τη δημιουργία και την υποστήριξη των κοινωνικών τους σχέσεων. Πρέπει να μάθουν να ερμηνεύουν τις διαθέσεις των άλλων και να αντεπεξέρχονται με επάρκεια σε καταστάσεις εντάσεων ή συγκρούσεων. Για όλα τα παραπάνω δεν υπάρχουν κάποιοι απλοί κανόνες. Αντίθετα, αυτό ακριβώς αποτελεί τον πυρήνα της κοινωνικής μάθησης. Είναι η δυνατότητα να αντιδρούν εύστοχα, με ευελιξία και προσαρμοσμένα σε κάθε νέα περίσταση. Στη νέου τύπου ειδικότερα παιδικότητα που αναδύεται, η και νεανικότητα, θεωρούμε ότι απειλείται κατά κύριο λόγο η κοινωνική μάθηση παιδιών και νέων. Η μάθηση δηλαδή που συντελεί στην ανάπτυξη κοινωνικών δεξιοτήτων και ειδικότερα την ικανότητα για επικοδομητική και αρμονική συμβίωση παιδιών με συνομιλίκους και ενηλίκους. Αυτή η μάθηση μάλιστα δεν αντιμετωπίζεται μονόπλευρα ως κατάκτηση από τον παιδαγωγούμενο της κοινωνικής ενηλικίωσής του και τελικά της χειραφέτησής του. Υπενήσεται παράλληλα και την υποχρέωση του παιδαγωγού να διαμορφώσει την κοινωνική ζωή στην κοινότητα με τρόπο που να ευνοεί την όσο το δυνατόν συνεργατική και ενεργητική συμμετοχή των εμπλεκομένων στη διαδικασία αγωγής, δηλαδή και των μαθητών. Οι δημογραφικές και κοινωνικές αλλαγές της τελευταίας 25ετίας έχουν αναμφίβολα μεταβάλει τόσο τις δυνατότητες όσο και το χαρακτήρα της κοινωνικής ζωής των παιδιών και με αυτό μετέβαλαν και την κοινωνική μάθησή τους.
Πολλοί εκπαιδευτικοί, για παράδειγμα, παραπονιούνται ότι όλο και περισσότερα παιδιά στην τάξη τους διεκδικούν το ρόλο του πρίγκιπα, θέλουν να βρίσκονται στο κέντρο του ενδιαφέροντος, να αποτελούν το κέντρο του κόσμου, φαίνεται να μην τους ενδιαφέρουν οι επιθυμίες και οι ανάγκες συμμαθητών τους, είναι ανυπόμονα, ελάχιστα ανεκτικά και ούτω καθεξής. Αντίθετα βέβαια, με αυτή την εικόνα, κάποιοι εκπαιδευτικοί αναφέρονται και σε μαθητές ιδιαίτερα ευαίσθητους ή μαθητές έτοιμους πάντα να βοηθήσουν, οι οποίοι μάλιστα επιδεικνύουν μια ασυνήθιστα κοινωνική συμπεριφορά για την ηλικία τους. Ο προβληματισμός σχετικά με τους όρους και τις συνθήκες κοινωνικοποίησης της ονομαζόμενης νέας παιδικότητας ή κοινωνικότητας είχε ως αποτέλεσμα τη δημοσίευση κατά τα τελευταία χρόνια πληθώρας άρθρων και μελετών που είχαν ως θέμα είτε την κοινωνική απομόνωση, είτε τον εγκλισμό στο σπίτι, είτε τέλος τη βία στην παιδική και εφηβική ηλικία. Μία πρώτη κοινή διαπίστωση που προκύπτει από τις σχετικές ερευνητικές προσπάθειες είναι ότι στις νέες κοινωνικές συνθήκες που διαμορφώνονται η κοινωνική μάθηση δεν απόλεσε, αλλά αντίθετα μάλλον κέρδισε σε βαρύτητα όσον αφορά τόσο την κοινωνική όσο και την νοητική ανάπτυξη παιδιών και εφήβων. Παράλληλη με την παραπάνω και εξίσου σημαντική είναι η διαπίστωση ότι τα παιδιά χρειάζονται παιδιά, δηλαδή συνομιλίκους για την κοινωνική τους ανάπτυξη. Ευτυχώς βέβαια, ευρήματα πολλών ερευνών δείχνουν ότι οι φόβοι για γενικευμένη απομόνωση των σύγχρονων παιδιών είναι ακόμη υπερβολικοί, διότι τα περισσότερα παιδιά καταφέρνουν ωστόσο να οικοδομούν σχέσεις φιλίας και να συναντιούνται αρκετές φορές την εβδομάδα τα απογεύματα με τους φίλους τους. Αυτά τα ευρήματα καταδεικνύουν, για παράδειγμα, τον εκφραζόμενο φόβο για κοινωνική απομόνωση των παιδιών, ιδιαίτερα λόγω της ενασχόλησης με τα ηλεκτρονικά μέσα, ως υπερβολικό για την ώρα ακόμη. Το κύριο έβριμά τους είναι ότι οι επαφές ελεύθερου χρόνου άλλαξαν γενικά ή περιορίστηκαν και βέβαια θα πρέπει να προβληματίζει το γεγονός ότι 1 στα 10 παιδιά συναντά συνομιλίκους σχεδόν μόνο αποκλειστικά στο σχολείο. Αυτό που λέγαμε γειτονιά, σπίτι κλπ. Σαν να έχει εκλείψει ή τέλος πάντων χάσει τη λειτουργικότητά του. Για όλους τους παραπάνω λόγους φαίνεται ότι το σημερινό σχολείο έχει βαρύνουσα σημασία για τις κοινωνικές σχέσεις και την κοινωνική μάθηση του αναπτυσσόμενου ανθρώπου. Αυτή η άποψη αντικατοπτρίζεται και στις απαντήσεις των ίδιων των παιδιών. Όταν π.χ. ερωτώνται τι τους αρέσει περισσότερο στο σχολείο, αδιαφορούν για τις τυπικές σχολικές προσφορές όπως το μάθημα ή συγκεκριμένα θέματα και ειδικότητες. Αντίθετα, αυτά που θυμούνται και κατονομάζουν είναι πλευρές της σχολικής ζωής, σχετίζονται με την κοινωνική μάθηση, πολύ χρήσιμο το διάλειμμα, ο ελεύθερος χρόνος, οι επαφές με συμμαθητές. Ένα φαινόμενο που επίσης συνδέθηκε με τις συνθήκες κοινωνικοποίησης των σύγχρονων παιδιών ήδη από τη δεκαετία του 80-90 ήταν και η βία στο σχολείο. Διάφορα γεγονότα σόκαραν την κοινή γνώμη, όπως η φυσική βία εναντίον εκπαιδευτικών συμμαθητών, η καταπίεση και ο εκφοβισμός συμμαθητών, όπως και η χρήση αντικειμένων που χρησιμεύαν στην άσκηση βίας, όπως για παράδειγμα σιδερογροθιές, στιλέτα κλπ. Συχνά αναφερόταν επίσης εκπαιδευτικοί με αποτροπιασμό και στο γεγονός ότι μαθητές χρησιμοποιούσαν υπερβολικές βρισχές και απειλές είτε εναντίον τους είτε μεταξύ συμμαθητών τους. Γενικά διαπιστώθηκε ότι η κατάσταση δυστυχώς είναι χειρότερη στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση και ότι οι συχνότερες μορφές βίας είναι είτε η λεκτική είτε η φυσική επιθετικότητα προς συμμαθητές, όπως για παράδειγμα
ενοχλητικά πειράγματα ή ξυλοδαρμός, αλλά και η έντονη λεκτική επιθετικότητα εναντίον εκπαιδευτικών. Σοβαρότερες μορφές βίας, όπως εκβιασμοί ή ένοπλη επίθεση, είναι ευτυχώς σπανιότερες. Δεν μπορεί βέβαια να τεκμηριωθεί τελικά, επιστημονικά, αν η βία στο σχολείο πράγματι αυξήθηκε, διότι δεν υπάρχουν διαχρονικές έρευνες οι οποίες να καταγράφουν με τα ίδια μεθοδολογικά εργαλεία τις ίδιες συμπεριφορές για μεγάλα χρονικά διαστήματα. Απλά γίνεται η υπόθεση ότι υπάρχει μια ελαφρά αύξηση, η οποία είναι εμφανέστερη σε συγκεκριμένα σχολεία με συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Παράλληλα όμως διατυπώνεται και η άποψη ότι σήμερα η ευαισθησία του κοινού απέναντι σε πράξεις βίας αυξήθηκε συγκριτικά με το παρελθόν. Το πρόβλημα είναι ότι το ελληνικό σχολείο τα τελευταία χρόνια, ίσως και μέσα από κοινωνικές πιέσεις και προσδοκίες, όπως είπα νωρίτερα, επικεντρώθηκε μονομερώς στη διδασκαλία και την αποτελεσματικότητά της, προσανατολίστηκε σε γνωστικές κυρίως επιδόσεις των μαθητών του. Αμελώντας όμως την παιδαγωγική και κοινωνικοποιητική διάσταση του ρόλου του, φαίνεται να αφήνει ανικανοποιητές μια σειρά από ατομικές και συλλογικές ανάγκες των μαθητών του. Αυτός ο προσανατολισμός όμως είναι άστοχος, διότι ακόμη κι αν μοναδική επιδίωξη είναι η βελτίωση των επιδόσεων, αγνοεί τη διαπίστωση για τη βαρύτητα των συναισθηματικού τύπου παραγόντων που υπησέρχονται σε κάθε τέτοια διαδικασία. Κάθε διαδικασία επικοινωνίας, όπως μπορεί κάλλιστα να νοηθεί η διαδικασία διδασκαλίας και μάθησης, επηρεάζεται τόσο από το περιεχόμενο όσο και από την σχέση των εμπλεκομένων. Με άλλα λόγια, δεν επηρεάζεται μόνον από την ποιότητα του αντικειμένου διδασκαλίας, αλλά και από την ποιότητα των ανθρωπίνων σχέσεων στο σχολείο. Αυτό όμως που μπορεί να παρατηρήσει κάποιος μελετώντας τα σχολικά προγράμματα που υλοποιούνται στη χώρα μας, μπορεί να διαπιστώσει τα εξής. Τόσο από πλευράς στοχοθεσίας, όσο και από πλευράς περιεχομένων μάθησης και δραστηριοτήτων, η ολόπλευρη ανάπτυξη της προσωπικότητας του μαθητή προδιαγράφεται κυρίως στην προσχολική αγωγή και κάπως στις πρώτες τάξεις του δημοτικού. Όσο προχωρά κανείς σε υψηλότερες τάξεις και βαθμίδες, γίνονται σποραδικά ανοίξεις για κοινωνική και ηθική ανάπτυξη, για παράδειγμα μέσα από το μάθημα των θρησκευτικών, αλλά κατά τα άλλα κυριαρχούν οι στόχοι και τα περιεχόμενα μάθησης που σχετίζονται με τον νοητικό ή ειδικότερα τον γνωστικό-γνωσιακό τομέα ανάπτυξης. Αρκετοί βέβαια εκπαιδευτικοί επιχειρούν να καλύψουν το έλλειμμα στον κοινωνικό συναισθηματικό τομέα ανάπτυξης, εντάσσοντας τη σχετική μεθοδολογία, για παράδειγμα, στο πλαίσιο της αγωγής υγείας, κατά κύριο λόγο, πιθανόν δευτερευόντως σε σχέδια δράσης, projects, και πρόσφατα βέβαια με το νέο πεδίο που προσφέρεται με τα εργαστήρια δεξιοτήτων. Στο τέλος όμως του 20ου αιώνα, με την αλλαγή παραδείγματος στην επιστήμη της ψυχολογίας και της παιδαγωγικής, επανέρχονται στο επίκεντρο τα συναισθήματα και η σημασία τους για τη ζωή του ατόμου μετά από μια μακρά περίοδο αποστασιοποίησης από αυτά και επικέντρωσης αποκλειστικά στον έλογο νου. Το ενδιαφέρον της επιστημονικής κοινότητας μετατοπίζεται στη μελέτη των ικανοτήτων του ανθρώπινου δυναμικού, που σχετίζονται με κοινωνικούς, συναισθηματικούς, ενδοπροσωπικούς και διαπροσωπικούς παράγοντες και οι οποίοι συμβάλλουν εν γέννη στην επιτυχία στη ζωή. Ως εκ τούτου,
Εμφανίζεται και καθιερώνεται, όπως γνωρίζετε, ο όρος συναισθηματική νοημοσύνη, μια σύνθετη έννοια με πολλαπλές διαστάσεις και προεκτάσεις σε διάφορα πεδία της ανθρώπινης φύσης. Τα άτομα με συναισθηματικές δεξιότητες είναι πιθανόν πιο ευτυχισμένα και αποτελεσματικά στη ζωή τους. Αντίθετα, τα άτομα που αδυνατούν να ελέγξουν τη συναισθηματική τους ζωή μάχονται εσωτερικά στην προσπάθεια προσαρμογής και ανταπόκρισης σε σύνθετες και δύσκολες καταστάσεις καθημερινότητας. Το ελληνικό σχολείο, προσανατολισμένο στο νοησιαρχικό μοντέλο, προβάλλει την ιδιότητα του μαθητή εις βάρος της συναισθηματικής και κοινωνικής του γραμματοσύνης. Ωστόσο, το πεδίο του σχολείου αποτελεί ιδανικό τόπο καλλιέργειας δεξιοτήτων ζωής, ανάπτυξης ψυχικής ανθεκτικότητας στους μαθητές, με απαραίτητη βέβαια προϋπόθεση την ποιοτική επικοινωνία και αλληλεπίδραση μέσα στο σχολείο. Ως προέκταση των παραδοχών περί συναισθηματικής νοημοσύνης προτείνεται στη σχετική βιβλιογραφία και η λεγόμενη κοινωνική συναισθηματική μάθηση. Ήδη από το 1999 ο Τζόναθαν Κόεν, επιχειρώντας να εξηγήσει τον όρο κοινωνικοσυναισθηματική μάθηση, υποστηρίζει ότι αυτή αναφέρεται στη διαδικασία του να μαθαίνει κάποιος πώς να διαβάζει τον εαυτό του και βέβαια και τους άλλους. Αυτήν μάλιστα την μάθηση τη θεωρεί εξίσου σημαντική με το να μαθαίνει κάποιος πώς να διαβάζει λέξεις και αριθμούς. Η συναισθηματική κοινωνική νοημοσύνη απαρτίζεται από έναν συνδυασμό ενδοπροσωπικών και διαπροσωπικών ικανοτήτων και δεξιοτήτων που καταλήγει στην αποτελεσματική ανθρώπινη συμπεριφορά, γι' αυτό και προτείνει την επέκταση του όρου σε συναισθηματική κοινωνική νοημοσύνη. Είναι γνωστό ότι μέχρι πρότινος η πρωτοκαθεδρία των γνωστικών παραγόντων και κυρίως του παραδοσιακού τρόπου μέτρησης της νοημοσύνης για την πρόβλεψη της ακαδημαϊκής επίδοσης και επιτυχίας των μαθητών επισκίαστε τον πλούτο άλλων μη γνωστικών παραγόντων, όπως για παράδειγμα η συναισθηματική νοημοσύνη, που καθορίζουν όμως σε σημαντικό βαθμό τον μελλοντικό επιτυχημένο βίο παιδιών πολιτών. Στα τέλη του 20ου αιώνα παρατηρήθηκε λοιπόν μια ευρύτερη μεταστροφή προς τον συναισθηματικό πλούτο των παιδιών, που εντάσσεται στο πλαίσιο της αναζήτησης του αποτελεσματικού σχολείου, το οποίο ξεκίνησε με προσπάθειες αναδόμησης του, έπειτα στράφηκε στην αναπροσαρμογή των αναλυτικών προγραμμάτων και των μεθόδων διδασκαλίας, ενώ σήμερα φαίνεται να δίνει όλο και μεγαλύτερη έμφαση στο κλίμα της σχολικής τάξης και στην ποιότητα των διαπροσωπικών σχέσεων. Ήδη από τα τέλη της δεκαετίας του 1990 αυξήθηκε διεθνώς η απέτηση για την εξέβρεση πηγών και υλικού προαγωγής και ανάπτυξης των κοινωνικών, συναισθηματικών και συμπεριφορικών δεξιοτήτων του μαθητή. Στην Ελλάδα σε αυτό συνέβαλαν και οι γενικές αρχές των ΔΕΠΣ και ΑΠΣ, μεταξύ των οποίων εντάχθηκε και η καλλιέργεια των δεξιοτήτων του μαθητή και η φυσική, ψυχική και κοινωνική του ανάπτυξη. Παρατηρείται επιπλέον αύξηση ερευνών για την αποτελεσματικότητα των σχολικών προγραμμάτων με αυτό το θέμα που αναφέραμε και των προγραμμάτων παρέμβασης. Έλληνες εκπαιδευτικοί εκτιμούν βέβαια πως οι στόχοι των ΔΕΠΣ, των γνωστικών αντικειμένων που διδάσκουν, καλλιεργούν σε μέτριο βαθμό τις δεξιότητες ζωής στους μαθητές τους, δηλαδή τη διαχείριση των συναισθημάτων τους, τις διαπροσωπικές τους σχέσεις, την αυτεπίγνωση, την ενσυναίσθηση και τη διαχείριση του στρες. Εξειδικευμένες σχετικές έρευνες καταλήγουν στη διαπίστωση
ότι τα σχολικά εγχειρίδια μέσα από τους στόχους και τη φιλοσοφία του ΔΕΠΣ προάγουν σε μέτριο βαθμό τις εξής συναισθηματικές δεξιότητες: την προσαρμοστικότητα, την έκφραση συναισθημάτων, την αντίληψη συναισθημάτων του απέναντι, τη διαχείριση συναισθημάτων, τις σχέσεις με συνομιλίκους, την αυτοεκτίμηση και την παρόθηση και ακόμη λιγότερο την παρορμητικότητα των μαθητών. Άλλες έρευνες με υποκείμενα Έλληνες εκπαιδευτικούς δείχνουν πως οι ίδιοι εκτιμούν ότι τα γνωστικά αντικείμενα που διδάσκουν επιτυγχάνουν επίσης σε μέτριο βαθμό τη βελτίωση της αυτοεκτίμησης, την υιοθέτηση της οπτικής του απέναντι, του άλλου, τη διαχείριση του άγχους και των συγκρούσεων, την υπέρβαση προκαταλήψεων ή ευρύτερες κοινωνικές δεξιότητες, όπως για παράδειγμα οι κανόνες ευγενίας. Ειδικότερα τις 2 τελευταίες δεκαετίες παρατηρείται έντονη κινητικότητα στον χώρο της εκπαιδευτικής έρευνας, με κατακόρυφη αύξηση των μελετών που αναφέρονται σε θέματα ψυχικής υγείας, συναισθηματικής εκπαίδευσης, ενώ η σχετική βιβλιογραφία, που συσσωρεύεται με αλματώδεις ρυθμούς, παρουσιάζει ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Τα πορίσματα των ερευνών κάνουν λόγο για τον ρόλο του σχολείου ως φορέα κοινωνικοποίησης των μαθητών και διαπιστώνουν ότι ειδικά σήμερα στις αρχές του 21ου αιώνα το σύγχρονο σχολείο φέρει σημαντικό μερίδιο ευθύνης για την ενίσχυση των δεξιοτήτων των μαθητών που σχετίζονται με την κοινωνική και συναισθηματική τους επάρκεια. Κοινή παραδοχή όλων σχεδόν των επιστημόνων είναι ότι οι κανόνες που ρυθμίζουν τα συναισθήματα των ανθρώπων και κατά συνέπεια επηρεάζουν την νοημοσύνη, γνωστική και συναισθηματική, μπορούν να διδαχτούν σε οποιαδήποτε στιγμή της ζωής του ατόμου, αλλά αναπτύσσονται καλύτερα, ευνοϊκότερα κατά την παιδική ηλικία και μάλιστα απαιτείται πάντα ένα κλίμα αμοιβαίας εμπιστοσύνης, ασφάλειας και συνεργασίας. Ελληνική έρευνα που διεξήχθη πρόσφατα μετά από εφαρμογή προγράμματος αγωγής υγείας έδειξε ότι τα υποκείμενά της ανέπτυξαν προσωπικές και κοινωνικές δεξιότητες, ενισχύοντας την ικανότητά τους, για παράδειγμα, για αυτοπροστασία. Επίσης, καταγράφηκε αλλαγή στον προσωπικό και κοινωνικό παράγοντα, στην αυτοαντίληψη και το κλίμα της σχολικής τάξης, ενισχύοντας την άποψη ότι οι κοινωνικοσυναισθηματικές δεξιότητες μπορούν να διδαχθούν, να κατακτηθούν και να επιφέρουν θετικά αποτελέσματα. Σε άλλη ερευνά επιχειρήθηκε η διερεύνηση της επίδρασης ενός προγράμματος κοινωνικής και συναισθηματικής μάθησης στην συναισθηματική νοημοσύνη των μαθητών. Μελετήθηκε επίσης η επίδραση του προγράμματος στο κλίμα της τάξης, καθώς και η διαφοροποίησή του με βάση την τάξη και το φύλο. Τα αποτελέσματα της έρευνας έδειξαν την ύπαρξη στατιστικά σημαντικών διαφορών και συσχετήσεων μεταξύ των μεταβλητών. Η συναισθηματική νοημοσύνη των μαθητών της πειραματικής ομάδας, δηλαδή αυτών που είχαν υποστεί σε εισαγωγικά την παρέμβαση, έδειξε στατιστικά σημαντικές διαφορές, άρα όντως κατέκτησαν πράγματα, γεγονός που βέβαια, όπως παρατηρούν, βελτίωσε συνεπακόλουθα το κλίμα της σχολικής τάξης, την ψυχική ανθεκτικότητα μαθητών και την ακαδημαϊκή επίδοσή τους. Το πρόγραμμα είχε μεγαλύτερη επίδραση σε μαθητές Α γυμνασίου, αν συγκρίναμε τάξεις, και βέβαια μεγαλύτερη επίδραση επίσης στα κορίτσια σε σύγκριση με τα αγόρια, ενώ η επίδρασή του παρέμεινε στατιστικά σημαντική και κατά την επαναμέτρηση. Έτσι, δηλαδή φάνηκε να διατηρούν αυτές τις στάσεις και συμπεριφορές οι μαθητές.
Η κοινωνική και συναισθηματική μάθηση έχει προταθεί επίσης ως αντίδοτο στη σχολική διαρροή, ύστερα από την ερευνητική διαπίστωση ότι στις πρωταρχικές αιτίες πρόωρης εγκατάλειψης του σχολείου εμπλέκονται κυρίως βασικοί κοινωνικοί, συναισθηματικοί και όχι τόσο γνωστικοί παράγοντες όσο η χαμηλή σχολική επίδοση και τα υψηλά ποσοστά αποτυχίας, αισθήματα κατωτερότητας, χαμηλής αυτοεκτίμησης, έλλειψη κινήτρων και ενδιαφερόντων, έλλειψη κοινωνικών δεξιοτήτων, βίωση συναισθημάτων απόρριψης και αποκλεισμού. Η σχολική διαρροή αποτελεί ένα από τα βασικά ελλείμματα στην εκπαίδευση, όχι μόνο την ελληνική, αλλά και δυστυχώς και η Ευρωπαϊκή Ένωση το θεωρεί ως πρόβλημα όλης της Ένωσης. Γι' αυτό και στην πολιτική ατζέντα των ευρωπαϊκών χωρών έχει τεθεί ως μείζον στρατηγικός στόχος να μειωθεί το ποσοστό πρόωρης εγκατάλειψης του σχολείου από 13,5 κατά μέσον όρο που είναι σε χώρες ευρωπαϊκές, τουλάχιστον να κατακτήσουμε το 10%. Η ανάπτυξη και ενίσχυση ατομικών και κοινωνικών δεξιοτήτων από μικρή ηλικία, παραδείγματος χάριν, ανάπτυξη αυτογνωσίας, ενσυναίσθησης, υπεύθυνης λήψης αποφάσεων, μέσα από ελκυστικές δραστηριότητες, ενεργοποιούν εσωτερικά κίνητρα στους μαθητές και οδηγούν στην ανάπτυξη αισθημάτων ιδιοκτησίας για το σχολείο, δέσμευση προς αυτό και εν τέλει τα προετοιμάζουν για την ζωή. Εξάλλου, τα γνήσια αποτελεσματικά σχολεία είναι αυτά που προετοιμάζουν τους μαθητές να τα καταφέρουν όχι μόνο στις δοκιμασίες του σχολείου, αλλά και στις δοκιμασίες της ζωής. Και βέβαια κλείνω με τον πολυβασανισμένο ρόλο του εκπαιδευτικού, λέγοντας πάλι κάτι πειρακτικό, το ξέρω, ό,τι και να συμβεί, η πρώτη λύση είναι να το αναλάβουν οι εκπαιδευτικοί, έτσι. Κλιματική αλλαγή να λύσουν ή να ενημερώσουν οι εκπαιδευτικοί. Κυκλοφοριακή αγωγή, οι εκπαιδευτικοί. Μη συνεχίσω. Μην το βλέπετε έτσι, το κατανοείτε ότι έτσι κι αλλιώς μιλούμε για δραστηριότητες και προγράμματα του σχολείου, έτσι. Πράγματι, ο εκπαιδευτικός είναι ο σημαντικότερος παράγοντας και, πώς να πω, αυτός που παίρνει την πρωτοβουλία. Για να γίνει αυτή η μετάβαση από το παραδοσιακό, όπως το λέω και λίγο κολοβό σχολείο, το νοησιαρχικό, προς το σχολείο που φροντίζει και την κοινωνικο-συναισθηματική ανάπτυξη του μαθητή του, ανεξάρτητα από την λύση, τεχνική, προσέγγιση που μπορεί να επιλέξει κάθε σχολείο και τάξη, έτσι. Δεν υπάρχει μία συνταγή και μία πανάκια, έτσι. Έχει την ελευθερία εκπαιδευτικός ή σχολείο, έτσι, να επιλέγουν, δοκιμάζουν και βέβαια αποτελεί, το κατανοείτε ότι όντως είναι πάρα πολύ σημαντικό στοιχείο να έχει πιστεί πρώτα ο ίδιος, επίσης να έχει κατανοήσει τις αρχές κλπ. Και βέβαια, το πιο πρόσφορο πεδίο για τέτοιες εφαρμογές είναι οι συγκρούσεις και οι διαφωνίες. Αποτελούν ένα θαυμάσιο και γόνιμο πλαίσιο πρότυποποίησης και εξάσκησης δεξιοτήτων, διαπραγμάτευσης, ενσυναίσθησης, συναισθηματικής διαχείρισης κλπ. Σίγουρα βέβαια πολλά μαθήματα, έτσι, ιστορία, λογοτεχνία, τα λέω επειδή πρώτο πτυχίο έχω ως φιλόλογος και λειτουργήσα ως αναπληρωτής, έτσι. Ακόμα όμως τα εικαστικά, η γυμναστική, πολλά αντικείμενα του σχολείου μας, έτσι, μπορούν να δίνουν ευκαιρίες για συζητήσεις σχετικά με την ανθρώπινη φύση, τα ανθρώπινα συναισθήματα, συναισθηματικές αντιδράσεις, μέσα βέβαια σε ένα πλαίσιο ομαδικής εργασίας, συλλογικών σχεδίων εργασίας και ομάδων συζήτησης κλπ.
Για τη διασφάλιση της βιωσιμότητας και αποτελεσματικότητας αυτών των προγραμμάτων, πολύ σημαντικό ρόλο βέβαια είναι κατανοητό ότι θα διαδραματίζει η κατάλληλη και συνεχής ενημέρωση, εκπαίδευση των εμπλεκομένων, που βέβαια ταυτόχρονα προτρέπω και σε παράλληλη καταγραφή αποτελεσμάτων. Έτσι. Με απλά λόγια, όχι απλά να κάνουμε την ωραία μας παρέμβαση, με κάποιο τρόπο όμως να εξασφαλίζουμε και συλλογή στοιχείων και για να βλέπουμε αν έπιασε τόπο, ίσως κάτι να αναθεωρούμε, βελτιώνουμε κλπ. Οι αντιλήψεις των εκπαιδευτικών για τη σπουδαιότητα και τις δυσκολίες που έχει η εφαρμογή καινοτόμων προγραμμάτων επηρεάζουν χωρίς αμφιβολία την αποτελεσματικότητά τους, καθώς σχετίζονται με την αυτοπεποίθηση και τον ενθουσιασμό που νιώθουν για μια τέτοια διδασκαλία. Όταν οι εκπαιδευτικοί αισθάνονται δέσμευση απέναντι στην επαγγελματική τους ανάπτυξη, ως προς την ικανότητά τους να ενσωματώνουν κοινωνικοσυναισθηματικές δεξιότητες, θεωρούν ότι οι τελευταίες είναι σημαντικές για τη σχολική επιτυχία των μαθητών τους και αισθάνονται υποστηρικτική την σχολική κουλτούρα, τότε σίγουρα ενδυναμώνονται οι παρεμβατικές επιδράσεις. Αγαπητές κυρίες, αγαπητοί κύριοι, παρά την διαδεδομένη εύκολη κριτική για τις αδυναμίες, κενά, ελλείψεις στο ελληνικό σχολείο, έχω την άποψη ότι τις τελευταίες δεκαετίες μπορούμε να διακρίνουμε και πρόοδο ή βελτίωση. Βελτιώθηκε, για παράδειγμα, η υλικοτεχνική υποδομή, κύριε Διευθυντά, είστε ευτυχείς, έτσι, και για ελληνικά δεδομένα τυχεροί. Έτσι, δεν είναι ίσως το τέλειο, αλλά σαφώς βλέπουμε βελτιώσεις υλικοτεχνικές. Βελτιώθηκε όμως η εκπαίδευση και επιμόρφωση εκπαιδευτικών και όλο και περισσότεροι μαθητές έρχονται στο ελληνικό σχολείο από ένα οικογενειακό περιβάλλον που οι μορφωμένοι γονείς τους μπορούν να τους συμπαραστέκονται και να συντονίζονται ευχερέστερα στις απαιτήσεις της εκπαίδευσής τους. Αυτό μάλιστα αποτυπώνεται και στο γεγονός ότι γνώσεις και ικανότητες που παλιότερα προβλεπόταν σε υψηλότερες τάξεις, σήμερα προβλέπονται για όλο και χαμηλότερα επίπεδα, βαθμίδες ή τάξεις. Μπορώ επιπλέον να διακρίνω βελτίωση και στο άλλο σημαντικότατο συστατικό στοιχείο, που είναι τα προγράμματα σπουδών και τα βοηθήματα ή το εκπαιδευτικό υλικό. Μετά τα παλιά προγράμματα που ήταν απλοί κατάλογοι περιεχομένων μάθησης και το μοναδικό εγχειρίδιο για κάθε προβλεπόμενο μάθημα, δοκιμάσαμε πιο συγκεκριμένα στοχοκεντρικά προγράμματα με βοηθήματα για τον δάσκαλο και τον μαθητή, αλλά και εναλλακτικές διδακτικές προσεγγίσεις. Προχωρήσαμε επιπλέον τα τελευταία χρόνια και σε προτάσεις για πιο ολιστική γνώση του κόσμου μέσα από διεπιστημονικές και διαθεματικές προσεγγίσεις. Η προτροπή προς εκπαιδευτικούς και σχολεία για εισαγωγή και υλοποίηση καινοτομιών είναι συνεχής, ενώ διευρύνεται και η γόνιμη επικοινωνία και ανταλλαγή εμπειριών με εκπαιδευτικούς και μαθητές άλλων χωρών. Κλείνω διατυπώνοντας μία προτροπή για περαιτέρω βελτίωση του σχολείου, του ελληνικού σχολείου, μέσα από την κάλυψη των ελλημάτων της κοινωνικής και συναισθηματικής ανάπτυξης του Έλληνα μαθητή. Περιμένω λοιπόν τη φροντίδα και αυτού του τομέα ανάπτυξης μέσα από ανάλογους στόχους και κατάλληλες δραστηριότητες που θα προδιαγράφουν τα προσεχή ελληνικά σχολικά προγράμματα. Μία τέτοια λύση είναι πιο ολοκληρωμένη και κοινωνικά δίκαιη, καθώς η φροντίδα αυτού του τομέα ανάπτυξης της προσωπικότητας για κάθε Έλληνα μαθητή δεν θα επαφίεται στην καλή θέληση συγκεκριμένων εκπαιδευτικών που θα το πραγματοποιούν ως ατομική τους πρωτοβουλία. Σας ευχαριστώ για την προσοχή.
Να ευχαριστήσω τον κύριο Μπίκο και αν μου επιτρέπετε ένα μικρό σχόλιο. Θυμήθηκα όσο μας ανέλυε λίγο και τις έρευνες αλλά και όλα αυτά που ισχύουν. Μου είχε πει μια ψυχολόγος, συζητάγαμε έτσι χαλαρά και λέει αν δεν υπήρχε το σχολείο και εσείς οι εκπαιδευτικοί, τα παιδιά θα μεγαλώναν και θα μαθαίναν να υλοποιούν, να φτιάχνουν σχέσεις φιλικές και κοινωνικές από το τάμπλετ και το κινητό και ερωτικές σχέσεις, λέει, από τις πορνοτενίες. Άρα, λέει, είναι δυνατόν να μην έχουμε συγκρούσεις, βία ή έμφυλη βία αντίστοιχα. Έχω την αίσθηση ότι και αυτό ίσως θέλω να πω, να τονίσω, θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικός ο ρόλος μας να διαλύσουμε όλες αυτές τις απόψεις και νοοτροπίες που υπάρχουν. Έχω ακούσει σαν εκπαιδευτικός γονιό να λέει στο παιδί αφού σε στραβοκοίταξε, χτύπησε τον, δίρτο. Αυτό το ζούμε όλοι μας λίγο πολύ και νομίζω ότι είναι δικό μας θέμα να μπορέσουμε να προλάβουμε όλα αυτά και φυσικά να βοηθήσουμε λίγο στην κοινωνικο-συναισθηματική ανάπτυξη που ανέφερε ο κύριος Μπίκος των παιδιών, ούτως ώστε να πάψουμε να έχουμε όλα αυτά τα φαινόμενα. Ξέρω ότι είναι δύσκολο έργο, θέλει υπομονή, επιμονή, κουράγιο. Προσπαθήστε. Δεν ξέρω, θα δεχτείτε ερωτήσεις. Να δοκιμάσουμε χωρίς... Για δες λίγο. Ναι, αν κάνει γίνεται... και έτσι αντίχηση. Ακούγομαι καλά. Ίσως λίγο έτσι. Το έχει. Ή καταγράφουμε και βίντεο. Καλά. Λοιπόν. Θέλετε κάτι να συζητήσουμε? Ήδη κορόιδεψα το ότι όπως συμβαίνει για κάθε θέμα, κοινωνικό, πολιτικό, οικονομικό, κλιματικό, φορτώνουμε τον εκπαιδευτικό. Το ξέρω βέβαια, κάποιος μπορεί να μου πει ναι και γιατί όχι. Αυτός εκπαιδεύει, προετοιμάζει την μελλοντική γενιά πολιτών κλπ. Αλλά επίσης παραδέχομαι ότι είναι πολλαπλά καθήκοντα έτσι, σε έναν ρόλο, έτσι, πολυεπίπεδα. Στην ουσία, αν θέλετε, υπενηχθήκαμε ότι ή βρείτε ευκαιρίες, ο καθένας μπορεί να αποφασίσει, για αυτομόρφωση και σε θέματα, για παράδειγμα, κοινωνικής ψυχολογίας, κοινωνικών σχέσεων κλπ. Έτσι. Ή ενταχθείτε σε προγράμματα και βέβαια θεωρώ ότι η Διεύθυνση Δυτικής Θεσσαλονίκης στην ουσία με αυτή τη σειρά που ανήγγειλε, που θα έχει και κάποια κάπως έτσι πιο θεωρητικά και κεντρικά σαν τη δική μου σήμερα, αλλά και κάποια εφαρμοσμένα, να τα πω εργαστηριακά. Οπότε όντως δίνει την ευκαιρία σε ενδιαφερόμενους εκπαιδευτικούς έτσι να ενδυναμωθούν. Επίσης, σίγουρα, αν όχι για όλους, για τους περισσότερους, είναι γνωστό έδαφος. Πρέπει να έχετε έτσι δοκιμάσει παρεμβάσεις, εφαρμογές. Πάλι, λόγω της φιλολογικής μου ιδιότητας, θεωρώ ότι πράγματι έχεις την ευκαιρία, παρεκκλίνοντας λίγο από τα προβλεπόμενα ή τις δραστηριότητες του αυριανού σου μαθήματος, να βρεις αφορμή να συζητήσεις με τους μαθητές σου τέτοια θέματα. Εγώ και οι άλλοι, για παράδειγμα. Ο εαυτός μου κλπ. Και αν θέλετε να μπαίνετε και σε προβλήματα που μία λύση στρατηγική είναι να μην το ονομάζεις ή να μην ξεκινάς από πρόβλημα. Έτσι, Δηλαδή, όταν μιλάμε για σχέσεις ανθρώπινες, γιατί να πηγαίνουμε κατευθείαν στο τι είναι ή μπορεί να είναι προβληματικές ή συγκρουσιακές, έτσι. Με δεδομένο ότι έχετε ο καθένας και η κάθε μια σας κάτι σπουδάσει, σε κάτι ετοιμαστεί.
αισθάνεστε αυτή την προτροπή ή την προσδοκία, είτε αν σας βαραίνει, είτε αν είναι, πώς να πω, εφικτή, καταλαβαίνετε, στην ουσία να ενημερωθείτε καταρχήν καλύτερα, βαθύτερα, την απόπλουσιότερα, σε θέματα, όπως τα είπα, ανθρωπίνων σχέσεων κλπ. Να λέτε, αν θέλετε, όνομα και ειδικότητα. Ναι. Πάρα πολύ ενδιαφέρον το θέμα αυτό. Απλά νιώθω ότι δεν έχω τις απαραίτητες γνώσεις να το κάνω. Χρειάζομαι την υποστήριξη και αυτό που γίνεται τώρα εδώ. Νομίζω ότι έχω μαθητικό από αυτό. Και επίσης ότι θα πρέπει να γίνει πολύ συστηματική, πιστεύω, η ενημέρωση πρώτα στους συναδέλφους. Γιατί δεν είναι όλοι οι συνάδελφοι σε αυτό. Υπάρχει ακόμα και σήμερα ανάλογα στους συναδέλφους που επιμένουν στην ασφάλεια του παλιού δασκαλοκεντρικού συστήματος και θεωρούν ότι οποιαδήποτε τέτοια δράση θα χάσει τον χρόνο. Δεν υπάρχει δηλαδή αυτό το πνεύμα ακόμα. Σαν πρωτοβουλία που πιο συστηματικά μας αρέσουν όλοι να σας απαντήσω αντιστρέφοντας κάτι. Και εγώ και οι περισσότεροι είχαμε το θράσος στην ανέδεια, ενώ δεν είμαστε τεχνολόγοι, να μπούμε στα ψηφιακά. Καταλαβαίνετε, κάνω ένα παραλληλισμό ότι και εσείς, ναι, έχετε υπόβαθρο τεχνολόγου, έτσι, μηχανικού, καλά το λέω. Φυσικά, ναι. Λοιπόν, δεν υπάρχει πεδίο πλέον σήμερα που να μην προτρέπουμε στη διεπιστημονικότητα, έτσι δεν είναι? Αλλά επίσης και οι δεξιότητες μας ως εκπαιδευτικών διευρύνονται ή καλύπτονται με τέτοια διεύρυνση γνώσεων. Ναι. Για παράδειγμα, έτσι καταλαβαίνω ότι και εσείς το παραδέχεστε ότι το να λέτε «είμαι μία καλή φυσικός και τελείωσε» δεν φτάνει. Να σας πω, ξεκινώ το προπτυχιακό μάθημα για την αλληλεπίδραση μαθητή, δασκάλου κλπ. Λέγοντας το εξής, έτσι, σκοπτικό, ότι αν είναι δυνατόν 5 ώρες τη μέρα, το λέω για τον εαυτό μου, να μαθαίνω, αποκλείεται. 5 ώρες όμως τη μέρα, χρονικά, ή 6 πόσο μαζεύονται, ναι. Το πρώτο που κάνουμε είναι ότι συμβιώνουμε, έτσι δεν είναι? Δηλαδή και εσείς και τα μαθητούδια συμβιώνουμε, περνάμε τη ζωή μας, πώς να πω, συνεννοούμαστε ή μαλώνουμε, μπορούμε να το γεμίσουμε με πολλά γεγονότα. Και υπάρχουν και στάδια πράγματι διδασκαλίας, ακόμα και η δυνατότητα συγκέντρωσής μας είναι πεπερασμένη. Ξέρω ότι σας έφτασα στα όρια σας με τα 40 λεπτά τώρα, πόσο ήταν, έτσι. Γι' αυτό λέω, μα έτσι κι αλλιώς αυτό που γίνεται στο σχολείο, αν είναι δυνατόν να το βλέπουμε καταρχήν ως συμβίωση μεταξύ ανθρώπων, ομιλίκων ή και ενηλίκων και νεωτέρων, και επίσης κυρίως ως επικοινωνία. Το να πω καλά, νεράκι το μάθημά μου, αλλά στην ουσία να μην έχω επικοινωνήσει με τους φοιτητές μου, είναι μάλλον αποτυχημένο. Ναι, συγγνώμη. Έχω την αίσθηση ότι η συνάδελφος ζητάει να γίνονται επιμορφώσεις, αν κατάλαβα καλά, και αυτή είναι και η κίνηση που κάνουμε αυτό το διάστημα. Δηλαδή και να ευχαριστήσω τον κύριο Ρουμπίδη για όλη αυτή την στήριξη, την όθηση, όπως θέλετε πέστε το, να μπορέσουμε να κάνουμε θα το πω ειλικρινά. Του είπα, μπελάθες, εντάξει. Έτσι είναι. Έχουμε συνεργαστεί και συνεργαζόμαστε σε διάφορα, έτσι. Αυτό που έχω λέτε, το θάρρος. Αυτό που λέτε είναι το ζητούμενο, γιατί όταν ήμασταν και οι δύο στο ΠΕΚ,
διαπιστώσαμε αυτή την ανάγκη. Δεν είναι... Πρώτος εγώ και μετά αυτός, έτσι. Αυτό είναι σίγουρο. Ήταν διευθυντής, εγώ αυτός όμως έβαλε την τελική σφραγίδα. Λοιπόν, είχαμε διαπιστώσει αυτό που λέτε. Ότι το ζητούμενο για μας όλους τους εκπαιδευτικούς είναι να αποκτήσουμε δεξιότητες. Έχουμε τη γνώση να κάνουμε το μάθημα, αλλά δεν έχουμε τις δεξιότητες επικοινωνίας. Και αυτό που λέει ο κ. Μπίκος είναι ότι πρέπει εμείς οι εκπαιδευτικοί να αποκτήσουμε δεξιότητες έτσι ώστε να διαχειριζόμαστε την επικοινωνία με τους μαθητές. Συνέβη κάτι εδώ, π.χ. όταν ένας συνάδελφος έγινε κάτι στο σχολείο και μετά πήρε το μαθητή και για να το βοηθήσει το πήγε στο σπίτι του, τον έβαλε μέσα στο αυτοκίνητο. Και το πήγε το μαθητή στο σπίτι. Στις παλαιότερες εποχές τα περνούσα παρατήρητα. Όταν όμως μου το είπαν σήμερα ο κ. Φαλέκης, κάπου λέω, εδώ έγινε μία λάθος κίνηση. Στη σημερινή εποχή, αυτή η κίνηση μπορεί να πολλαπλασιάσει τους κινδύνους για τον εκπαιδευτικό. Θέλω να πω ότι μέσα από αυτά τα σεμινάρια θέλουμε να σας δώσουμε, να σας μεταφέρουμε τα όρια τα οποία έχουμε σαν εκπαιδευτικοί για να μπορούμε να διεκπεραιώνουμε, να βοηθάμε τους μαθητές. Είναι μια δηλαδή ευκαιρία η οποία έχει αποτυπωθεί εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Ήμουν υπεύθυνος αγωγής υγείας, μετά η Χριστίνα. Δηλαδή ξέρουμε ότι υπάρχει ένα έλλειμμα δεξιότητας διαχείρισης των σχέσεων μεταξύ του εκπαιδευτικού και του μαθητή, μεταξύ του εκπαιδευτικού και των γονέων. Και πολύ περισσότερο στη σημερινή εποχή που ο COVID πολλοί λένε ότι έχει φέρει αυτή την απομόνωση και την κρίση και τη βία. Πολλοί υποστηρίζουν ότι δεν είναι μόνο COVID, ο Πανούσης και άλλοι πανεπιστημιακοί λένε ότι δεν είναι, το ποσοστό είναι πολύ χαμηλό. Άρα εμείς προσπαθούμε σε αυτή τη σειρά, όπως λέει και ο Πασχάλης και η Χριστίνα και οι υπόλοιποι συνάδελφοι που θα ασχοληθούμε με όλα αυτά, ότι θέλουμε να σας μεταφέρουμε και να αποκτήσετε μέσα από τα εργαστήρια, αυτές τις δεξιότητες που θα σας φανούν χρήσιμες, ώστε οι σχέσεις και οι επικοινωνίες να είναι πιο χρήσιμες και για σας και για τους μαθητές σας. Ναι. Ο Παλαπρινή από πρώτο γυμνάσιο Πολύχνης είναι βιολόγος. Όταν ξέρω ότι υπάρξει βιολογία, μου είναι πτυχίο. Έπρεπε να ξέρω βιολογία. Τώρα που καλούμε, λόγω των συνθήκων, λόγω της κατάστασης, λόγω της καινούριας μας νοοτροπίας που εγώ την καταλαβαίνω και την αποδέχομαι, ότι πρέπει να διδάξουμε στους μαθητές μας κοινωνικές δεξιότητες. Πρέπει να τους οδηγήσουμε να αυξήσουν τη συναισθηματική τους νοημοσύνη. Τώρα που είναι το πτυχίο το δικό μου? Έχω? Όχι. Έχω εθελοντική επιμόρφωση, τρέχοντας κάθε χρόνο από σεμινάριο σε σεμινάριο, διαβάζοντας μόνη μου, προσπαθώντας να βελτιωθώ και σε πρακτικό επίπεδο να βελτιωθώ στη σχέση μου με τους μαθητές, για να μέσα από τη σχέση μου μαζί τους να τους διδάξω και το πώς πρέπει να είναι ενδεχομένως οι δικές τους σχέσεις, αλλά εθελοντικά και με αυτομόρφωση, και μπορεί να κάνω 1000 λάθη σε αυτή την πορεία. Γιατί εδώ δεν έχουμε πιστοποίηση, γιατί εδώ δεν έχουμε πτυχίο υποχρεωτικά όλοι οι εκπαιδευτικοί? Γιατί εγώ μπορεί να κάνω αυτή τη δουλειά, η συνάδελφός μου μπορεί να κάνει αυτή την καλή δουλειά και έρχεται ο συνάδελφος της παλιάς σχολής και λέει «Την έβγαλα έξω, αυθαδίασε, μασούσε τσίχλα, δεν έβγαζε την κουκούλα του, αρνήθηκε, μου μίλησε με αυθάδεια». Πώς θα γίνει να συνυπάρχουμε στον ίδιο χώρο και να έχουμε την ίδια κατεύθυνση άνθρωποι τόσο πολύ διαφορετικοί, με διαφορετικό προσανατολισμό, με διαφορετική προσέγγιση ως προς τους μαθητές? Γιατί λοιπόν, το ερώτημά μου είναι, γιατί δεν επιμορφώνονται υποχρεωτικά όλοι οι εκπαιδευτικοί, ώστε να μπορέσουμε να αλλάξουμε κάτι στην κοινωνική πραγματικότητα του σχολείου? Μας περιμένουν πολύ δύσκολες μέρες.
Αν επιτρέπετε να κάνω κι εγώ μια παρέμβαση τώρα. Ως πτυχιούχος παιδαγωγικής σχολής της ΑΣΕΤΕΜ Σελέτε. Γιάννη, να απαντήσετε. Τίποτα. Απλά λίγο θα ξεγλιστρήσω, θυμίζοντας ότι προτείνω... Όχι, ναι. Είδατε, έχω την άποψη ότι το να συνεχίσουμε να περιμένουμε από, τα λέμε και extra-curricular, δηλαδή εκτός ορολογίου ή αναλυτικού προγράμματος, με ιδιωτική πρωτοβουλία κάθε ορεξάτος εκπαιδευτικός ή κάθε εκπαιδευτικός που θεωρεί αυτά τα θέματα σημαντικά, να τα πραγματεύεται με τους μαθητές. Εγώ κάνω την αφέλεια να προτείνω ή να τσιγκλίζω το Υπουργείο, γιατί δεν βάζεις στόχους και δραστηριότητες κοινωνικο-συναισθηματικής και ηθικής ανάπτυξης σε όλες τις τάξεις. Δεν αναπτύσσεται ολόπλευρα μόνο στον νηπιαγωγείο ο άνθρωπος, αλλά συνεχίζει ή πρέπει να το δείχνουμε με δραστηριότητες. Το ξέρω βέβαια ότι ένας κίνδυνος για αυτές τις παρεμβάσεις είναι να σχολιοποιηθεί η γνώση. Τι εννοώ? Παρατηρήθηκε ότι αναγκαζόμαστε και να κάνουμε λίγο πιο αφελή, λίγο συνοπτική, καμιά φορά προβληματική τη γνώση. Το να λέει κανείς ότι με αυτή τη φυσική του γυμνασίου είναι μυρωδιά φυσικής, έτσι δεν είναι? Ναι. Όχι μόνο αυτό, αλλά ειδικά για τους μαθητές πάβουν να είναι ελκυστικά. Γι' αυτό πάλι πάντα προτρέπω ή τους προλαμβάνω και λέω, αν σκέφτεσαι να κάνεις τέτοια παρέμβαση, θα είσαι εμψυχωτής καταρχήν. Δεν θα το κάνεις μάθημα. Αλλιώς θα σου πετάνε αεροπλανάκια οι μαθητές και θα μισήσουνε και το τάδε, πώς το λένε, και τη διαμεσολάβηση και την αγωγή στη συγχώρηση και οτιδήποτε άλλο. Όχι ένα επιπλέον μάθημα. Τι λέτε? Ναι, ναι. Πάντως... Ναι, προσέξτε. Εφόσον ζητώ, αν είναι δυνατόν, να ενταχθούν στα αναλυτικά προγράμματα, επιτέλους, όπως λέω, όχι μόνο γνωσιακοί στόχοι για κάθε μάθημα, έτσι. Θεωρώ ότι κάπως έτσι μπορεί να λυθεί. Το ξέρω ότι ανάλογα απαιτείται και ετοιμασία, επιμόρφωση κλπ. Ναι. Ναι. Ναι, ναι. Και την καλή επικοινωνία του, ναι. Τώρα, το ξέρω ότι δεν λύνουμε πλήρως ή επαρκώς το πρόβλημα, αλλά εδώ και λίγα χρόνια συμβάλλουμε και στην περίφημη παιδαγωγική διδακτική επάρκεια. Και το λέω συμβάλλουμε γιατί το τμήμα φιλοσοφίας παιδαγωγικής φορτώθηκε πολλά τμήματα δευτεροβάθμιας, καταλαβαίνετε, που μάλλον και εσείς αποφοιτήσατε χωρίς κανένα μάθημα προετοιμασίας για την εκπαίδευση, έτσι δεν είναι? Τα τελευταία χρόνια το παλεύουμε, πρέπει να γίνουν και εκεί σημαντικά βήματα πρόοδου. Τώρα νομίζω ότι ο κύριος Φελέκης θα θυμίσει... Επειδή έχουμε ασχοληθεί πολλάκις με το θέμα της παιδαγωγικής κατάρτισης. Περίμενε λίγο να την προαναγγείλω, την σχιζοφρένεια. Γεωπόνος, μηχανολόγος, δεν ξέρω τι, γινόταν εκπαιδευτικός, αυτό δεν είναι, κύριε Φελέκη? Μέσα από πασεγιές και ασπέτε. Σελέτε. Ναι, και οι συνήθεις ή, πώς το λένε, οι ειδικότητες με πολλές ώρες δεν ήταν οι φιλόλογοι, δεν ήταν έτοιμοι να βγουν σε τάξη.
Συγγνώμη, ναι. Επειδή είναι πολύ μεγάλο το θέμα αυτό. Τα προγράμματα σπουδών της δευτεροβάθμιας και της τριτοβάθμιας έχουν γίνει και θέμα του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης πριν από περίπου 20 χρόνια σε συνέδριο που είχε γίνει. Ναι. Και τότε οι κοσμήτωρες οι αντίστοιχοι των θετικών επιστημών και της φιλοσοφικής είχαν ρίξει μερίδιο της ευθύνης στη λυκειακή βαθμίδα και στη γυμνασιακή βαθμίδα, στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Μάλιστα, ο αντίστοιχος της θέσεως σας είχε πει ότι τα γραπτά των φοιτητών μου τα κρατάω στην άκρη, τα οποία δεν μπορώ καν να κατανοήσω αρκετά από αυτά. Θέλω να πω λίγο κάτι, ότι το προγράμματα σπουδών, τα οποία περνάνε πάντοτε από το Ινστιτούτο Εκπαιδευτικής Πολιτικής με μια ομπρέλα πανεπιστημιακού για συνάντηση δευτεροβάθμιας κτλ. Υπάρχει σοβαρό έλλειμμα εκεί, σοβαρό έλλειμμα με την πραγματικότητα. Ήμασταν η γενιά που στη λυκειακή βαθμίδα είχαμε μαθήματα όπως κοινωνιολογία, δίκαιο και τέτοια πράγματα τα οποία απέχουν αυτή τη στιγμή από το πρόγραμμα των σπουδών της λυκειακής βαθμίδας της αντίστοιχης σήμερα. Επίσης, τα προγράμματα σπουδών της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης για την παιδαγωγική κατάρτιση των συναδέρφων, ανεξαρτήτως τι τελειώνει κάποιος, είναι προαιρετικό το αν θα γίνουν τα αντίστοιχα 8 ή αν θα είναι στο μεταπτυχιακό κύκλο σπουδών είτε στο προπτυχιακό. Και η κατάργηση των ΜΠΕΚ, δηλαδή ενός θεσμοθετημένου φορέα που θα κάνει σοβαρή επιμόρφωση, δεν υπάρχει. Οπότε συζητάμε για ένα θέμα το οποίο ο καθένας, όπως είπε η συναδέλφισσα, προσπαθεί από μόνος του, από πρωτοβουλίες του εκάστοτε διευθυντή δευτεροβάθμιας ή από μόνος του να πληρώσει, να κάνει στα κέντρα διαβίου μάθησης των πανεπιστημίων κάποια επιμόρφωση. Δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτή η κατάσταση. Υπάρχει σοβαρό πρόβλημα πλέον και με τους συναδέλφους που είναι αδιαόριστοι και πάνε να μπουν στην εκπαίδευση, οι οποίοι μαζεύουν όλα τα προσόντα με μοριοδοτήσεις να διοριστούν. Το βλέπουμε ήδη στα σχολεία ότι υπάρχει θέμα με τα παιδιά που προσπαθούν να μπουν στην εκπαίδευση των αναπληρωτές, το πώς μπορούν να σταθούν μέσα. Και υπάρχει και ένα εν μέρει έλλειμμα και των συναδέλφων των μονίμων που αντιμετωπίζουμε καταστάσεις οι οποίες δεν μπορούν να τις διαχειριστούν. Ευχαριστώ. Συνάδελφο, ότι γενικά η επιμόρφωση είναι διαβίου και δεν μπορεί να είναι υποχρεωτική. Η νοοτροπία αλλάζει όταν θέλουμε εμείς να αλλάξει, σαν άτομο. Η εμπειρία μας δείχνει ότι έχουν περάσει πάρα πολλοί συνάδελφοι τις επιμορφώσεις και δυστυχώς ένα μικρό ποσοστό αυτών των συναδέλφων εφαρμόζει τις τεχνικές ή τις δεξιότητες ή την απόκτηση δεξιοτήτων μέσα στα σχολεία. Εάν οι διευθυντές των σχολείων μπορούσαν να διαχειριστούν τις καταστάσεις ή τη διαχείριση του προσωπικού ή των μαθητών μέσα από την εμπειρία που έχουν, αυτό το φαινόμενο που αναφέρατε πριν από λίγο θα ήταν τελείως διαφορετικό. Εγώ άρχισα να λέω κάτι το οποίο είναι μέσα από τα 35 χρόνια της εμπειρίας μου. Είμαι πάντοτε στη Δυτική Θεσσαλονίκη. Είναι η τρίτη φουρνιά διευθυντών σχολείων που γνωρίζω. Ήταν το 2004, γνώρισα μια φουρνιά διευθυντών που ήταν τότε γύρω στα 50 τους. Ήταν μετά οι προηγούμενοι και τώρα είναι οι νέοι διευθυντές. Οι προηγούμενοι διευθυντές, το 2004 όταν ήμουν προϊστάμενος ζωγραφείου, είχαν μια απλοϊκότητα και μια όχι τέτοια προσόντα που έχουμε εμείς τώρα, διδακτορικά, μεταπτυχιακά ή οτιδήποτε άλλο, αλλά οι περισσότεροι είχαν μια στοικότητα και μια φιλοσοφία το πώς διαχειρίζουμε τους μαθητές και τους εκπαιδευτικούς, που πλέον δεν μπορείς να τους συναντήσεις πλέον στη σημερινή εποχή. Τι θέλω να πω με αυτό, ότι ναι μεν οι επιμορφώσεις είναι καλές και το ξέρει πάρα πολύ καλά η Χριστίνα, αναφέρομαι στη Χριστίνα γιατί έχουμε επιμορφώσει πάρα πολλούς συναδέλφους. Δεν αρκεί μόνο η επιμόρφωση, πρέπει να το θέλεις και εσύ ο ίδιος να μπορέσεις να μπεις μέσα στη τάξη και να επικοινωνήσεις αυτό που είπε ο κύριος Μπίκος. Δεν είναι μόνο η γνώση, η μεταφορά γνώσης. Η μεταφορά γνώσης μπορεί να γίνει σε ένα 10 λεπτό, 15 λεπτά. Η συζήτηση που θα ακολουθήσει και να σε γνωρίσει ο μαθητής και να γνωρίζεις τον μαθητή, και αυτό που λέμε εδώ και πολλά χρόνια, πρέπει να ανοίξουν τα στόματα των μαθητών. Αυτό που κάνει η Δυτική Θεσσαλονίκη
με το δίκτυο της διαμεσολάβησης ή άλλα προγράμματα. Θέλουμε αυτό το πράγμα να περάσει ακόμη και στους καθηγητές. Όταν ο καθηγητής είναι σε απόσταση από τον μαθητή, όταν ο μαθητής αισθάνεται τον καθηγητή ότι δεν μπορώ να το μιλήσω, δεν μπορώ να το πλησιάσω, αλλά αυτό το να το πλησιάσω, κανένα σεμινάριο δεν θα σας το πει. Θα το έχετε εσείς από μέσα σας αυτό. Φυσικά εμείς προτρέπουμε τους καθηγητές ή τους διευθυντές των σχολείων να μπουν στη διαδικασία το να προσαρμόζεσαι και στο επίπεδο και στο τι είναι η τοπική κοινωνία και το σχολείο. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Η συνάδελφος που είναι σε ένα πάρα πολύ δύσκολο σχολείο της Δυτικής Θεσσαλονίκης ήρθε κάποια στιγμή και μιλήσαμε. Της λέω πρέπει να προσαρμοστείς και εσύ στο τι έχεις από κάτω, ποιους μαθητές έχεις. Μεγάλο πλεονέκτημα είναι και ο διευθυντής του σχολείου και εμείς οι καθηγητές να προσαρμοζόμαστε ποιους μαθητές έχουμε. Δεν λέω να μειώσουμε τις απαιτήσεις μας κτλ. Αλλά πρέπει να μπούμε σε μια διαδικασία συναισθηματικής διαχείρισης της κατάστασης. Δεν γίνεται διαφορετικά. Ένα παράδειγμα, στο δεύτερο Γέλ Νεάπολης, πριν 3 χρόνια που ήμουν καθηγητής. Το ξέρουν οι συνάδελφοι, ήταν ένας μαθητής πρώτη ηλικίου, δυνατός, εύσωμος κτλ. Δεν μπορούσε κανείς να τον... Έμπαινα μέσα, κάποια στιγμή μου λέει να πάω στην έδρα σας. Λέω φυσικά, λέω. Δεν σας πειράζει? Όχι, λέω, τι να με πειράξει. Τι να με πειράξει. Πήγε και κάθεσε στην έδρα μου. Στην έδρα μου, εκεί που καθόμαστε οι καθηγητές. Ήταν ήσυχος. Καθ' όλη τη διάρκεια του μαθήματος. Φώναζε, έκανε, το ξέρει, Ελένη, η Δώρα κτλ. Λέω, έλα, λέω, στην αυλή να φωνάξουμε, να δούμε ποιος θα φωνάξει περισσότερο. Δεν ήρθε ποτέ. Θέλω να σας πω, υπάρχουν μερικά πράγματα. Ή παλαιότερα, ένας μαθητής βγαίνει από τη τάξη μέσα, εδώ ώρα μαθήματος. Λέει, θα σας πάω να σας καταγγείλω στο διευθυντή του σχολείου. Θα πάω εμένα να με καταγγείλει στο διευθυντή του σχολείου. Σηκώνομαι από την έδρα, ανοίγω την πόρτα, λέω, πέρασε έξω. Πήγαινε στο διευθυντή του σχολείου. Εκείνη την ώρα ο μαθητής ήθελε να αποφορτιστεί, αισθανόταν πίεση εκείνη την ώρα και έπρεπε κάπου να πει κάτι. Και είπε, θα πάω να καταγγείλω τον καθηγητή στο διευθυντή του σχολείου. Πήγε στο διευθυντή του σχολείου, τον άκουσε ο διευθυντής του σχολείου, γύρισε. Εντάξει, εντάξει. Κάθισε στο θρανείο και τελείωσε. Θέλω να σας πω ότι ορισμένα πράγματα, αυτά, έρχονται πολλές φορές μέσα από την εμπειρία ή μέσα από τις επιμορφώσεις, αλλά όχι δυστυχώς. Γενικά οι επιμορφώσεις είναι πάντοτε σε μία βάση, αν το θέλουμε εμείς οι ίδιοι. Ποτέ κανένα κράτος δεν νομίζω να έχει την υποχρεωτικότητα να μπαίνει στη διαδικασία αυτή. Αν μου επιτρέπετε, ένας λόγος που κάνουμε και το δίκτυο είναι αυτό, να αλληλοστηριχτούμε. Ακριβώς. Δηλαδή να ανταλλάξουμε εμπειρίες, να δούμε εγώ έκανα αυτό, δεν πήγε καλά, εγώ έκανα εκείνο και πήγε καλά. Και μόνο το ότι είμαστε εδώ είναι μεγάλη υπόθεση. Και μόνο το ότι διοργανώνει η διεύθυνση δευτεροβάθμιας κάτι τέτοιο. Εντάξει. Οπότε νομίζω ότι ήδη η όθηση πάει προς τα πάνω. Κύριε Κωνσταντινίδη. Κύριος Κωνσταντινίδης και μετά εσείς. Κωνσταντινίδης Αντώνης, εγώ είμαι από εκπαίδευση στην Ανατολική Θεσσαλονίκη. Και οφείλω καταρχάς να συγχαρώ την διεύθυνση Δυτικής Θεσσαλονίκης, τον κύριο Κοπίδη, και όλους τους συνδιοργανωτές και τον ομιλητή, γιατί αυτού του είδους οι προσεγγίσεις αποτελούν την καλύτερη απάντηση σε αυτές τις δυναμικές απαιτήσεις που παρουσιάζει το επάγγελμά μας. Όχι μόνο για την επαγγελματική μας ανάπτυξη, αλλά και για να μπορούμε να συμπορευόμαστε και να προηγούμαστε από την κοινωνία, γιατί αυτό είναι το ζητούμενο. Από εκεί και πέρα, κάποιες κατευθύνσεις, κύριε Μπίκο, αν μου επιτρέπετε, πρέπει να αποτελούν και κεντρικές παιδαγωγικές πολιτικές. Μιλάμε δηλαδή για την κοινωνική συναισθηματική ανάπτυξη και μάθηση. Σε ένα σχολείο το οποίο το περιγράψατε κυρίως ως γνωσιοκεντρικό και νοησιαρχικό.
Πώς λοιπόν μπορεί να επιτευχθεί σε ένα δάσκαλοκεντρικό δημοτικό και ένα φιλολογικοκεντρικό γυμνάσιο και λύκειο αυτού του είδους η προσέγγιση? Βρίσκεστε μπροστά από είμαστε όλοι σε μια πάρα πολύ ωραία αίθουσα, εμένα με έχει εντυπωσιάσει. Βρίσκεστε μπροστά από μια σκηνή. Το θέατρο σταματά στην Τετάρτη Δημοτικού. Η μουσική δεν υπάρχει στο Λύκειο. Η χοροδία δεν γίνεται, και αναφέρω τις τέχνες, όχι για να ευλογήσω συντεχνιακά τα δικά μου γένια, αλλά γιατί εκεί που υπάρχουν οι κύριες βιωματικές προσεγγίσεις και οι αλληλεπιδράσεις δεν μπορούν να υφίστανται. Άρα, αυτές οι αλληλεπιδράσεις τις οποίες ζητάμε στο περιθώριο των μαθημάτων όλων των υπολείπων, σαφώς και προσφέρουν κάτι, αλλά δεν ξέρω κατά πόσο μπορεί να είναι απόλυτα αποτελεσματικές. Προσπαθούμε λοιπόν με αυτήν την αυτοεπιμόρφωση και με τέτοιες πρωτοβουλίες οι οποίες παίρνονται να προσπαθήσουμε να καλύψουμε ένα θεσμικό κενό, και πολλές φορές γνωρίζετε πολύ καλά ότι ενώ τη λύση την έχουμε μπροστά μας, δεν μπορούμε να την προσεγγίσουμε. Γιατί ακριβώς αυτή η δυναμική που υπάρχει στις παιδαγωγικές επιστήμες και στην ανακάλυψη του ανθρώπου μέσα από νέες προσεγγίσεις δεν υπάρχει σε κάποιες πολιτικές που αφορούν τα προγράμματα σπουδών και την κατανομή των μαθημάτων και των ωρών σε ένα στατικό σχολείο το οποίο δεν μπορεί να εξελιχθεί. Ναι. Εγώ, κύριε Κωνσταντινίδη, θέλω να συμπληρώσω κάτι σε αυτό που είπατε ως ερώτημα. Επειδή μιλάμε πράγματι για κοινωνικό-συναισθηματική ανάπτυξη, για να θέσω το ερώτημα, επειδή μιλήσαμε για κοινωνικό-συναισθηματική ανάπτυξη και μιλήσατε για αλληλεπίδραση, η οικογένεια μπορεί να μείνει έξω από αυτό? Πόσο θεωρείται η εμπλοκή της οικογένειας σημαντική από τη βιβλιογραφία? Και σε ποιο βαθμό με το υπάρχον νομικό πλαίσιο στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση μπορεί να επιτευχθεί η εμπλοκή της οικογένειας? Γιατί στην πρωτοβάθμια σίγουρα είναι μεγαλύτερη και προβλέπεται και από το αναλυτικό πρόγραμμα. Στη δευτεροβάθμια όμως το νομικό πλαίσιο τα περιθώρια είναι πιο στενά. Αυτή είναι. Αλεξανδρίδου Άννα, από το πρώτο Γελσικαιών. Ήθελα να διαφωνήσω μαζί σας, γιατί είπαμε ότι η διαφωνία είναι σημαντική και λέτε ότι και εμείς μπαίνουμε στα χωράφια της τεχνολογίας. Είναι το ίδιο πράγμα με το να μπαίνουμε στα χωράφια της ψυχικής ανθεκτικότητας, της κοινωνικο-συναισθηματικής ανάπτυξης. Είναι το ίδιο πράγμα. Είναι το ίδιο πράγμα να ασχολούμαστε με την ψυχική υγεία, με τις ψυχές ανθρώπων. Έχουμε τη δυνατότητα αυτή. Και γιατί δεν υπάρχουν ψυχολόγοι, κοινωνικοί λειτουργοί? Γιατί δεν υπάρχουν θεσμοί όπως ο Συμβουλευτικός Σταθμός Νέων, που θα πάνε στα σχολεία, θα κάνουν δράσεις που είναι πολύ πιο καταρτισμένοι, που μπορούν να διαχειριστούν δύσκολες καταστάσεις? Γιατί εγώ πραγματικά πολλές φορές αναρωτιέμαι μήπως αυτό που λέω πυροδοτήσει κάτι στο παιδί που έχω απέναντί μου, το οποίο θα οδηγήσει σε κάτι το οποίο δεν θα είναι καλό για το ίδιο. Αυτά από μένα. Ευχαριστώ. Τώρα, ναι. Τώρα μάλλον πρέπει να ξεκινήσουμε από το ερώτημα. Μπορείτε λίγο να μου το διευκρινίσετε πώς το εννοείτε? Δηλαδή, ναι, εγώ αποφασίζω να δουλέψω με τα παιδιά μου, κάποιου τμήματος, τάξης, δεν ξέρω τι. Και
Ναι. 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 Ναι, ναι. Τώρα μάλλον υπονοείται ότι και οι συναντήσεις γονέων και εκπαιδευτικών να μην περιορίζονται απλά στο πώς τα πήγε στα αρχαία. Αλλά αν είναι δυνατόν να γνωρίσουν πράγματι, έτσι, τους ανθρώπους, τον μαθητή ή μαθήτριά τους, συνθήκες οικογένειας, ιδιαιτερότητες κλπ. Εννοείται ότι το εννοώ. Θέλω όμως και στην κυρία που επακολούθησε, ως εκπαιδευτικός είστε αυτοί που έχει την πρώτη, μετά τους γονείς βέβαια, επαφή, έτσι, και γνώση περιστατικού ή συμπεριφοράς. Είστε το καλύτερο φίλτρο και ο πιο μορφωμένος άνθρωπος για να παραπέμψετε. Όντως, προσοχή, δεν είστε ψυχολόγος, έτσι, μην μπαίνουμε σε χωράφια που δεν μας επιτρέπεται και γινόμαστε επικίνδυνοι. Άλλο η καλή μας διάθεση, η καρδιά, δεν ξέρω τι, αλλά δεν πάβει όμως ο εκπαιδευτικός που το γνωρίζει, το ζει καθημερινά το παιδί, να μην είναι ο πρώτος που παραπέμπει κάπως. Καταλαβαίνετε, ακόμα και αν θα χρειαστεί να συζητήσουμε με ψυχολόγο ή δεν ξέρω τι, εσείς κανονικά είστε η πρώτη αρμόδια και πιο σχετική. Όπως και αυτό που λέτε ότι το να περιοριζόμαστε στις επαφές με τους γονείς μόνο σε τεχνικά θέματα ή επιδόσεων ή δεν ξέρω τι ύλης. Έχω παρευρεθεί σε πολλές συναντήσεις με γονείς, συνήθως κάνω το συνήγορο. Δεν θέλω να σας ανάψω τα λαμπάκια, αλλά συνήθως ξέρω ο μορφωμένος Έλληνας γονέας, το ανέφερα σαν πλεονέκτημα. Ναι, μπράβο μας, μορφωνόμαστε όλο και περισσότερο ή όλο και περισσότεροι. Δυστυχώς γινόμαστε ξερόλες. Όλοι έχουν άποψη περί αγωγής, τι πρέπει να κάνουν και πόσο πρέπει να το κάνουν. Κουνάν το χέρι στο δάσκαλο, είναι μια ενοχλητική κατάσταση. Αυτή η περίφημη συνεργασία. Αλλά προσοχή, υπάρχουν και εκπαιδευτικοί που έχουν μια συμπεριφορά λίγο απόστασης. Δεν θα μπει ποιος είναι αυτός και θα μου πει τι θα κάνω. Όχι. Μιλούμε για αλληλοενημέρωση και συνεργασία. Συνήθως όμως, θυμίζω στο γονέα ότι κοίτα, είσαι και εσύ επαγγελματίας, αν μπει κάποιος και αρχίσει να σου υποδεικνύει πώς θα κάνεις τη δουλειά σου, μάλλον θα τον πετάξει από το παράθυρο. Έτσι. Άρα μιλάμε για συνεργασία, πράγματι όχι μονομερή και για συγκεκριμένα θέματα, αλλά να ομολογήσω ένα πάθημά μου, μια ντροπή παιδαγωγική. Έχει τελειώσει το εξάμηνο όπου μετά το εκπαιδευτικός μαθητής, ας πούμε, προσφέρω και ένα μάθημα στο Ιαρινό, το λέω, βάζω τον εκπαιδευτικό ως τον coach, τον manager της ομάδας της τάξης, έτσι, της ομάδας συνομιλίκων που είναι η τάξη. Και κλείνοντας, θυμάμαι, είπα στα παιδιά, μην το ζαλίζουμε σε πολλή λεπτομέρεια και πολλές απαιτήσεις, να γνωρίσετε τα παιδιά σας. Αυτό είναι το πρώτο και σημαντικό, έτσι δεν είναι? Σε αυτό που εκτέθηκα νωρίτερα με τη μεταπτυχιακή μου πρώην φοιτήτρια, έτσι. Λοιπόν, πώς τυχαίνει να πάω να προβάρω ρούχο σε κατάστημα, ο νέος που με βοηθούσε στο τέλος δεν άντεξε. Μπράβο κύριε Μπίκο, μου λέει, και λέγατε ότι μην κάνετε τίποτα φοβερό, να γνωρίσετε τους μαθητές σας στην τάξη. Και τι θυμήθηκα, είχε δίκιο το παλικάρι, ήταν από τους λίγους που συμμετείχε τόσο πολύ στο μάθημα. Δηλαδή ήμουν ασυγχώρητος που δεν τον γνώριζα. Έτσι, ενώ έδινα ως ελάχιστη προτροπή τουλάχιστον αυτό, έτσι. Ναι. Ναι. Κρατάω το μικρόφωνο για την ταινία, αλλά εντάξει. Λοιπόν, πιστεύω ότι όπως λέμε ότι οι αλλαγές, και το λέμε και στους μαθητές μας, ξεκινούν από εμάς,
Ας πούμε λοιπόν ότι και οι αλλαγές θα επέλθουν μετά από την κοινή αλλαγή και την κοινή δράση τη δική μας. Θα υπάρχει μια διάχυση προς τα εδώ, προς τα εκεί, θα φτάσει και στο Υπουργείο, θα αλλάξουν πράγματα. Ωστόσο όμως, όσον αφορά το θέμα της ύπαρξης ψυχολόγου, δηλαδή επιβάλλεται. Όντως εμείς αποτελούμε το φίλτρο. Πρόσφατα έπεσε στην αντίληψή μου... Ναι. Ακριβώς. Αυτό θα ήθελα να σας πω. Ότι έπεσε στην αντίληψη... Ακριβώς. Και είναι και το όριο που είπε ο κύριος Ρουμπίδης προηγουμένως, που πρέπει να το διαχειριστούμε και αυτό. Έπεσε στην αντίληψή μου κάτι πάρα πολύ σοβαρό. Δυστυχώς όμως δεν μπορώ να κάνω κάτι. Καταρχάς δεν έχουμε ψυχολόγο. Δεύτερον, επιβάλλεται από την πολιτεία η συνένεση του γονέα. Ο γονέας δεν γνωρίζει. Εγώ δεν μπορώ τέλος πάντων, να εκθέσω το παιδί. Και είναι μια κατάσταση η οποία τελικά τι έγινε. Καταλάβατε. Δεν έγινε κάτι αυτό. Δεν έγινε επί της ουσίας κάτι για το παιδί. Εγώ αυτή τη στιγμή, όπως και εσείς προηγουμένως, ντρέπομαι όταν συναντιέμαι με το παιδί. Γιατί το παιδί, για να εμπιστευτεί κάτι τέτοιο σε μένα, κάτι περίμενε, κάτι περιμένει. Το οποίο εγώ όμως δεν μπορώ να του το προσφέρω. Καταλάβατε. Πέρα από τη φυσική μου παρουσία, πέρα από την αγκαλιά που θα του προσφέρω, επί της ουσίας, δεν λύνεται το πρόβλημά του, το οποίο θα έπρεπε για να λυθεί να ακολουθήσει αγωγή ή τέλος πάντων συμβουλευτική διαδικασία. Ναι, υπάρχει εμπόδιο. Υπάρχει εμπόδιο, ειλικρινά, γιατί δεν υπάρχει συνένεση αυτή του γονέα. Σε πολλά πράγματα. Ο όρος schwach, Struktur schwach, κυρία Κοντού. Λοιπόν, ναι. Και πολύ σωστά μου έμαθαν από νωρίς ότι όταν λέμε για δομές, οι υποδομές δεν εννοούμε μόνο ασφάλτους, χαλίκια και σιδηροδοπούς, έτσι. Αλλά ακόμα σημαντικότερες υποδομές είναι η τεχνογνωσία και η εμπειρία. Καταλαβαίνετε, για χρόνια δεν υπήρχε, πώς λέγεται αυτό τα κέντρα, και δασί, έτσι. Έχουμε ακόμα να λύσουμε ή να θεραπεύσουμε παιδικές αρρώστιες. Καταλαβαίνετε, ακόμα και το θεσμικό πλαίσιο, το οποίο σου δημιουργεί τέτοια αδιέξοδα και αισθάνεσαι σαν άνθρωπος απαράλληλες, αν είναι δυνατόν, έτσι. Ή θα βοηθήσω, θα καλύψω ανάγκες του παιδιού ή θα κάθομαι να ασχολούμαι με νομοθεσίες και διαδικασίες. Ναι, αυτό λέω. Εάν σε αυτή την περίπτωση, όταν δεν υπάρχει συνένεση του γονέα, υπάρχει και ο εισαγγελέας ανηλίκων. Τι έγινε? Ορίστε. Δεν ακούω, Σοφία. Λοιπόν, έχει δίκιο η Ευαγγελιό. Όπου υπάρχουν τα ΕΔΑΗ και διάφορα τέτοιες δομές, οι οποίες έχουν εσείς στο σχολείο έρχεται μία φορά την εβδομάδα, έρχεται ο ψυχολόγος. Προς το παρόν δεν έχει. Στις περιπτώσεις πάντως αυτές, και αν διαπιστώσετε ότι αυτό που λέει το παιδί είναι σοβαρό, μη σας τρομάζει να καλέσετε, να πάρετε τηλέφωνο την εισαγγελία ανηλίκων. Εντάξει, αλλά από εκεί και πέρα και υπάρχουν και οι δομές εκείνες οι οποίες
Εντάξει, απλώς η εισαγγελία θα σε διευκολύνει περισσότερο το να βρει με έναν κοινωνικό λειτουργό ή κάποιο ψυχολόγο. Θα διευκολύνει την κατάσταση να βρει ψυχολόγο ή κοινωνικό λειτουργό, να φέρει πιο κοντά το παιδί. Εάν το παιδί θέλει να μιλήσει χωρίς τη συνένεση του γονέα. Και οι δομές οι οποίες υπάρχουν, σίγουρα υπάρχει έλλειψη, αλλά μερικοί δήμοι έχουν δομές. Στη συνεργασία πάλι με τον ψυχολόγο της δομής που είναι στο Δήμο κτλ. Ενδεχομένως μπορεί να βοηθήσει. Οι γραμμές αυτές, Ευαγγελιό, κάνουν καλό. Δεν είναι... Το πλαίσιο τέτοιο το οποίο αυτή τη στιγμή και το ίδιο το κράτος, εδώ και πολλά χρόνια, έτσι, όχι τώρα, είναι καινούριο για την ελληνική κοινωνία, οι κοινωνικές δομές, όπως αυτό λέμε και για την ειδική αγωγή, και πρέπει είπε η συνάδελφος για το συμβουλευτικό σταθμό νέων. Δυστυχώς οι συμβουλευτικοί σταθμοί νέων έχουν παράγει μεγάλο έργο. Δυστυχώς δεν υπάρχουν πλέον. Τα ΚΕΔΑΣΥ, λόγω του φόρτου εργασίας που έχουν από άλλες καταστάσεις, δεν μπορούν να ανταπεξέλθουν σε αυτές τις αδυνατού λόγω φόρτου εργασίας. Οπότε υπάρχει ένας κορεσμός. Πρέπει απλώς, εγώ νομίζω ότι εάν θέλετε να βοηθήσετε ένα παιδί, θα πρέπει είτε να τους πείτε για κάποια τηλεφωνική γραμμή ή εσείς σαν σχολείο να απευθυνθείτε σε μία δομή όπως το παιδαψυχιατρικά Ινστιτούτα και του Παπα-Νικολάου ή του Ιπποκρατίου ή κάποια άλλα, τα οποία ενδεχομένως να βοηθήσουν τις καταστάσεις αυτές και χωρίς τη συνένεση του γονέα. Η κυρία... Ναι.
σχετικό θέμα να σας προτρέψω για το εξής. Το έχω βιώσει πιο. Μην περιμένετε την φίρμα, τον Μπίκο, τον Ρουμπίδη, δεν ξέρω τι, να έρθει για επιμόρφωση. Θεωρώ ότι ο Σύλλογος Διδασκόντων, έτσι, συνάδελφοι μεταξύ σας, μπορείτε να είστε πολύ καλοί επιμορφωτές ο ένας για τον άλλον. Καταλαβαίνετε, είστε ομότιμοι, είστε με κοινές εμπειρίες σε ένα χώρο και μαθητές που τους γνωρίζετε, με απλότητα, χωρίς ύφος και, πώς το λένε, αυθεντία. Εγώ θεωρώ ότι μπορεί να κάνετε πολύ ωραίες ανταλλαγές, χωρίς τυμπανοκρουσίες, αλλά οργανώστε επιμόρφωση μεταξύ σας. Εγώ θεωρώ ότι είναι και όμορφο για σύσφιγξη και μεταξύ συναδέλφων κλπ. Και έτσι, δεν είναι ανάγκη να περιμένουμε τον τάδε μεγάλο επιμορφωτή ή δεν ξέρω τι. Θεωρώ ότι μπορείτε να κάνετε ως Σύλλογος Διδασκόντων και συνάδελφοι πολλά πράγματα και σας προτρέπω, έτσι, ότι είναι πολύ επικοδομητικό. Λοιπόν, όσο σας γνώρισα, αλλά θα ξανασυναντηθούμε. Ευχαριστώ. Και κάτι άλλο τελευταίο. Προγραμματίζουμε με το ΚΕΔΑΣΥ να κάνουμε σχολές γονέων, πιλωτικά σε ορισμένα σχολεία. Το άρχισε η Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, θα το κάνουμε και εμείς πιλωτικά στη Δυτική Θεσσαλονίκη. Καλό σας βράδυ και ευχαριστούμε πολύ. Σας περιμένουμε την Παρασκευή. Που θα γίνει σε αυτό το χώρο, στο αμφιθέατρο, της κυρίας Αθανασοπούλου, που είναι παιδοψυχίατρος και θα είναι καλό να θέσετε και σε εκείνη το ερώτημα που θέσατε τώρα, θα είναι στο χώρο της βιβλιοθήκης. Έχουν έρθει καταστάσεις στα σχολεία σας για το ποιοι μπορούν να παρακολουθήσουν της Παρασκευής τα εργαστήρια και αύριο θα έρθει νέο έγγραφο που θα αφορά τα εργαστήρια που θα ακολουθήσουν την επόμενη εβδομάδα. Σε περίπτωση που είστε σε κάποιο εργαστήριο και δεν δείτε το όνομά σας, ενώ το είχατε δηλώσει, μην απογοητεύεστε. Εφόσον υπάρχει ενδιαφέρον, θα επαναληφθούν τα εργαστήρια και ήδη έχουμε κλείσει με αρκετούς συναδέλφους και τις επόμενες ημερομηνίες. Αν μου επιτρέπετε, με τον κύριο Μόσχο έχουμε συμφωνήσει ήδη νέα ημερομηνία για τους υπόλοιπους μισούς. Δεν την ανακοινώνουμε, ήδη συμφώνησε και έχει κλείσει. Θα γίνει, οπότε σε εκείνη τη φάση, αν συμφωνείτε, όσοι δεν επιλεγείτε για μεθαύριο, θα είστε σε εκείνη. Άρα μην έχετε άγχος γι' αυτό και θα επαναληφθούν όλα αυτά.